Μεγάλη μου χαρά σήμερα. Έχω καλεσμένη την κυρία Φεντούλη Παναγιώτα, νευροψυχολόγος, από το 2009 εξωτερικός συνεργάτης του νευροφυσιολογικού τμήματος από το νοσοκομείο Αιγεία, από το τέλη του 2023 εξωτερικός συνεργάτης της Γενικής Κλινικής του ΙΑΣΟ. Πάρα πολύ σημαντικό ότι από το 13 χρόνια και προχωράμε, καθηγήτρια, διδάσκουσα στο Mediterranean College, στα πτυχία της ψυχολογίας, και δική μου καθηγήτρια, αν μας μαρτυρήσει, ήμουν και καλός μαθητής, κυρία Φεντούλη. Απόφοιτος από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, με 2 μεταπτυχιακά, ένα στα Media από το Πάντιο Πανεπιστήμιο και ένα μεταπτυχιακό από το UCL, το Ινστιτούτο της Νευρολογίας, στην κλινική νευροεπιστήμη. Και το neuroscience είναι κάτι που πάντα μας μαγεύει να μαθαίνουμε για τέτοια πράγματα του εγκεφάλου. Ειδικότητά σας λοιπόν, οπότε περιμένουμε να μας μαγέψετε με τα κομμάτια του εγκεφάλου όλα. Η κυρία Φεντούλη έχει πλήθος επιστημονικών δημοσιεύσεων. Μάλιστα μία από αυτές τις δημοσιεύσεις την έχουμε μαζί. Ήταν η επιβλέπουσα στην δημοσίευσή μου, την επιστημονική δημοσίευση. Μεγάλη μου χαρά λοιπόν. Είναι μέλος της Ελληνικής Νευροψυχολογικής Εταιρείας και του BPS, του Βρετανικού δηλαδή συνδέσμου. Οπότε δεν έχω λόγια να περιγράψω τη χαρά μου, κυρία Φεντούλη, που είστε εδώ μαζί μας να μοιραστούμε τα μυστικά του εγκεφάλου αλλά και της νευροβιολογίας. Σας καλωσορίζω λοιπόν σε αυτή τη συνέντευξη. Είμαι και εγώ, ευχαριστώ για την πρόσκληση και είμαστε έτοιμοι να πούμε πολύ ωραία πράγματα. Πιστεύω ότι ενδιαφέρουν τον κόσμο, να τα εξηγήσουμε απλά, να εξηγήσουμε συμπεριφορές, να καταλάβουμε τι μπορεί να συμβαίνει, να μας κάνει να σκεφτούμε, να βοηθηθούμε. Σε όλα βοηθάει, η νευροεπιστήμη είναι παντού. Βέβαια. Να ξεκινήσουμε μια ίσως για κάποιους αστεία ερώτηση, αλλά επειδή παίζει αυτό το σκηνικό λίγο εκεί έξω, έχει και μάλιστα πάρα πολλές ταινίες που μιλάνε για τον εγκέφαλο και ότι χρησιμοποιούμε μόνο ένα μικρό μέρος του εγκεφάλου μας. Και μάλιστα αν καταφέρναμε, λέει, ποτέ να ξεκλειδώσουμε μεγαλύτερο μέρος από τη λειτουργία του εγκεφάλου, θα κάναμε υπέροχα πράγματα. Εσείς είστε ένα από τα άτομα τα οποία ξέρω ότι γνωρίζετε τη δομή του εγκεφάλου και πολύ περισσότερα από αυτό, οπότε είναι αλήθεια. Μπορείτε να μας πείτε, χρησιμοποιούμε μόνο ένα μικρό μέρος, π.χ. 10% από τις δυνατότητες αυτές? Πρόκειται για ένα μύθο. Ξέρουμε ότι σήμερα αυτό δεν ισχύει. Σκέψου ότι εάν αυτό ίσχυε, θα έπρεπε οι άνθρωποι που υποβάλλονται σε απεικόνηση, μαγνητική, αξονική, σε κάποιο PET scan, υπό φυσιολογικές συνθήκες, θα έπρεπε να βλέπαμε δραστηριότητα μόνο στο 10% του εγκεφάλου, αν συνέβαινε αυτό, έτσι δεν είναι? Βλέπουμε ποτέ στο 10%? Ποτέ, σε καμία περίπτωση. Συγκεκριμένα σήμερα ξέρουμε ότι μπορεί να χρησιμοποιούμε μέχρι και το 90%. Οπότε αυτό είναι ένας μύθος, πρακτικά δηλαδή δεν αποδεικνύεται. Και εννοείται αναλόγως με το κάθε task, τις δραστηριότητες, τις συμπεριφορές μας, ό,τι απαιτεί ο εγκέφαλος, συνδυάζει περιοχές και δίνει διαφορετικές λειτουργίες. Αλλά όχι για 10%, μπορεί να είναι και 90%. Όχι, είναι ένας μύθος αυτό, δεν ισχύει προφανώς. Πάρα πολύ ωραία. Μα ίσως παίζει σημασία περισσότερο το τι έχουμε μέσα στο μυαλό μας για να μπορέσει να χρησιμοποιήσει, παρά αν το χρησιμοποιούμε το μυαλό μας. Ο εγκέφαλος όμως τι είναι? Περί τίνος πρόκειται? Καταρχήν, τι εννοούμε όταν μιλάμε για τον εγκέφαλο? Τι είναι ο εγκέφαλος? Ναι. Σκέψου ότι μιλάμε για νευρονικά δίκτυα. Δίκτυα δηλαδή νευρώνων που επικοινωνούν μεταξύ τους. Σήμερα η αίσθηση που έχουμε, η ιδέα που έχουμε είναι ότι πρόκειται για κάποια δισεκατομμύρια. Συνήθως τείνουμε να λέμε γύρω στα 86 δισεκατομμύρια. Και ξέρουμε ότι μιλάμε για νευρονικά λοιπόν δίκτυα, νευρώνες που επικοινωνούν μεταξύ τους με ηλεκτρικές και χημικές συνάψεις. Αυτό τι σημαίνει? Συνδέσεις ανάμεσα στους νευρώνες που επικοινωνούν μεταξύ τους με ηλεκτρισμό, αλλά και με κάποιες χημικές ουσίες που είναι η χημεία του εγκεφάλου μας, οι οποίες είναι ενώσεις που ουσιαστικά μεταφέρουν το μήνυμα ανάμεσα στα νεύρα μας. Ο εγκέφαλος μας είναι σχεδιασμένος για να επιτελεί όλες τις λειτουργίες. Είτε είναι γνωστικές, μνήμη, αντίληψη, σκέψη, προσοχή, είτε είναι αισθήσεις, είτε είναι κινητικότητα, είτε είναι η συνείδησή μας στη διάρκεια του ύπνου μας. Όμως, νομίζω ότι αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς τώρα έτσι, και θα μας δώσει ωραία στοιχεία για να μιλήσουμε, είναι το γεγονός ότι ο εγκέφαλός μας είναι ένα ιδιαίτερα προσαρμοστικό όργανο. Είναι ένα όργανο που προσαρμόζεται πάρα πολύ εύκολα και στα θετικά και στα αρνητικά και είναι ένα όργανο που ουσιαστικά ο στόχος του είναι να μας προστατεύει
Ο στόχος του δεν είναι να μας κάνει χαρούμενους, είναι να μας προστατεύει, που αυτό σημαίνει ότι προβλέπει και προσπαθεί να δημιουργήσει μηχανισμούς προστασίας. Και εκεί καμιά φορά τα θέματα ξεφεύγουν, οι διαδικασίες ξεφεύγουν και εκεί μπορεί να έχουμε το στρες, μπορεί να έχουμε τις αγχώδεις διαταραχές, μπορεί να έχουμε την κατάθλιψη. Στην υπερπροσπάθεια δηλαδή του εγκεφάλου να αντιμετωπίσει και να αντισταθμίσει διαδικασίες που μπορεί να μας αγχώνουν ή που θα πρέπει να προσπαθήσουμε να προσαρμοστούμε σε αυτές. Προσπαθεί τουλάχιστον να κάνει κάτι. Οπότε να το πάρουμε ότι ο εγκέφαλος λειτουργεί σαν μια πανίσχυρη μηχανή, κάπως έτσι δηλαδή, και αν ναι, πώς λειτουργεί, ποια είναι η λειτουργία του? Ναι, αυτό που τείνουμε να λέμε σήμερα είναι ότι ο εγκέφαλος είναι ένα super computer. Είναι σχεδιασμένος από τον κατασκευαστή, ό,τι και να σημαίνει αυτό, είναι προγραμματισμένος με τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορεί να επιτελεί τις βασικές του λειτουργίες. Ο εγκέφαλος μας έχει και μπορεί να κάνει πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Βέβαια, οι έρευνες μας λένε ότι το multitasking ουσιαστικά στην πράξη δεν υπάρχει, γιατί ουσιαστικά ο εγκέφαλος διαλέγει με τη σειρά τι θα κάνει κάθε φορά. Δηλαδή, αν κάνουμε 5 πράγματα ταυτόχρονα, θα διαλέξει πάλι, θα έχει μια προτεραιότητα στην ιεραρχία του. Ωστόσο, σε εμάς φαίνεται με διαφορά έτσι χρόνου ότι όλα τα κάνει την ίδια στιγμή. Νομίζω ότι σημαντικό λίγο για να καταλάβουμε τον εγκέφαλο είναι να δούμε λίγο κάποιες βασικές περιοχές και κάποιες βασικές του λειτουργίες πολύ απλά. Πολύ ενδιαφέρον. Μπορούμε να ξεκινήσουμε λίγο με τις περιοχές. Κάποιες βασικές περιοχές και τι ελέγχει κάθε μία για να καταλάβουμε λίγο και φυσικά θα δίνω και παραδείγματα από καθημερινές λειτουργίες για να καταλάβουμε ανάλογα με το τι συμπεριφορά έχουμε και το τι δραστηριότητα κάνουμε ποια περιοχή θα ενεργοποιούνταν αν ας πούμε ήμασταν σε ένα τομογράφο εκείνη την ώρα. Και φυσικά να γνωρίζουμε κιόλας από πού έρχονται τα resources, από πού έρχονται αυτοί οι νοητικοί πόροι που χρησιμοποιούμε κάθε στιγμή. Ο εγκέφαλος μας έχει πάρα πολλούς διαχωρισμούς. Μπορεί να διαχωριστεί με 2-3 διαφορετικούς τρόπους. Νομίζω ο πιο απλός τρόπος είναι η λοβή μας, πέρα από τις περιοχές που βρίσκονται εκεί μέσα. Πριν όμως μιλήσω για τις περιοχές, νομίζω ότι πολύ ενδιαφέρον έχει να καταλάβουμε ότι ασχέτως με την κατεύθυνση που έχουμε και ασχέτως δηλαδή με την πλευρά της επιστήμης, ακόμη και στο κομμάτι αυτό, καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει ένα κομμάτι του εγκεφάλου που είναι το conscious, που είναι το συνειδητό, που έχει μέσα περιεχόμενα σκέψεις και υπάρχει ένα άλλο κομμάτι που είναι το subconscious, που λέμε δηλαδή το υποσυνείδητο κομμάτι μας, που στο κομμάτι της νευροεπιστήμης δεν σημαίνει την ίδια έννοια του υποσυνείδητου που έχει στην ψυχανάλυση, στην ψυχοδυναμική. Σημαίνει απλώς ότι ο εγκέφαλος εκείνης τις λειτουργίες επιτελεί με ένα διαφορετικό τρόπο κάποιες λειτουργίες που εξυπηρετούν την επιβίωση και μόνο. Άρα έχουμε ένα κομμάτι του εγκεφάλου που είναι αυτό που λέμε το thinking brain και έχουμε και ένα κομμάτι του εγκεφάλου μας προς τα πίσω που είναι το subconscious brain. Είναι δηλαδή αυτό που σκοπός του είναι η επιβίωση. Οπότε στη συμπεριφορά μας καθημερινά είναι σαν αυτές οι δύο τεράστιες περιοχές του εγκεφάλου ουσιαστικά να αντιμάχονται η μία την άλλη και να προσπαθούν και οι δύο να επιβιώσουν εξασφαλίζοντας τα απαραίτητα. Όσον αφορά τους λοβούς, το πρώτο και πολύ σημαντικό κομμάτι, νομίζω ο μεγαλύτερος λοβός του εγκεφάλου, για να ξεκινήσουμε αυτό είναι το καλύτερο στοιχείο, είναι ο μετωπιαίος. Ναι, ο μετωπιαίος λοβός εκτείνεται από εδώ μέχρι μπροστά, κατεβαίνει κάτω στα μήλα του προσώπου μας. Και είναι ο μεγαλύτερος λοβός και είναι ο λοβός αυτός που ανέφερα πριν που λέμε το thinking brain, είναι αυτή η περιοχή του εγκεφάλου που μας κάνει να σκεφτόμαστε. Άρα, οι διαδικασίες λοιπόν, οι απλές διαδικασίες που κάνουμε για να κάνουμε ένα σχεδιασμό, να φτιάξουμε το πρόγραμμα της εβδομάδας. Ο σχεδιασμός που θα κάνουμε για να κάνουμε τον προγραμματισμό μας στις διακοπές μας. Ο σχεδιασμός για να μπορέσουμε να σκεφτούμε τι έπρεπε να κάνουμε χθες και τι παραλείψαμε. Η μνήμη καθημερινή μας. Αυτή τώρα που εμάς μας επιτρέπει να επικοινωνούμε και να σκεφτόμαστε πράγματα και να χρησιμοποιούμε συγκεκριμένες λέξεις. Ή αλλιώς η μνήμη εργασίας που λέμε. Εργαζόμενη μνήμη, ναι. Πώς. Η ομιλία μας. Η ικανότητα τώρα εγώ και εσύ να επικοινωνούμε και να παράγουμε λόγο, αλλά όχι μόνο αυτό, να επεξεργαζόμαστε και το λόγο που παράγουμε. Δηλαδή, να μπορούμε να απαντήσουμε στην ερώτηση που μας κάνει κάποιος. Εντάξει, είναι από μια πολύ συγκεκριμένη περιοχή, η οποία βρίσκεται αριστερά στο μετωπείο, λοβό είναι η περιοχή του Μπροκά. Άρα, μια βλάβη εκεί μπορεί να μας δημιουργήσει πρόβλημα στην παραγωγή του λόγου. Επίσης, μια
πάρα πολύ απλή για μας καθημερινή λειτουργία από το να σηκωθούμε από την καρέκλα μας και να πάρουμε ένα ποτήρι νερό. Ο σχεδιασμός λοιπόν όλης αυτής της κίνησης, αλλά και η εκτέλεσή της, είναι από το μετωπιαίο λοβό. Και βέβαια κάτι πολύ ωραίο και πάρα πολύ ενδιαφέρον που ανέφερα και πριν είναι τα κομμάτια αυτά του μετωπιαίου λοβού που βρίσκονται εδώ κοντά γύρω στα μάτια μας και πάνω εδώ στα μήλα του προσώπου μας. Αυτός ο λοβός που έχει και το δύσκολο όνομα, η περιοχή αυτή που ονομάζεται κόγχο-μετωπιαίος φλοιός. Η περιοχή λοιπόν αυτή έχει να κάνει με την επεξεργασία των συναισθημάτων μας. Τι σημαίνει επεξεργασία? Σημαίνει ότι συμβαίνει κάτι και θυμώνω. Σωστά, έχουμε θυμό. Η περιοχή αυτή ελέγχει τη διαχείρισή του. Θυμώνω. Αλλά πώς θα το εκφράσω? Πώς θα το διαχειριστώ? Θα το διαχειριστώ ομά, ακατέργαστα? Θα πω ότι θέλω και μετά θα το μετανιώσω? Θα έχω έτσι μια πολύ έντονη εικόνα? Ή θα το διαχειριστώ με έναν τρόπο που λέμε με ένα πιο socially appropriate τρόπο, με έναν τρόπο πιο κοινωνικά αποδεκτό? Αυτό λοιπόν το κάνει αυτή η περιοχή και για όσους έτσι έχουν μια ιδέα από ψυχολογία σίγουρα θα έχουν διαβάσει για το Phineas Gates που ήταν από τους πρώτους ανθρώπους που είμαστε γύρω στο 1850 εκεί. Το κλασικό ατύχημα που μας δίνει το έναυσμα από τότε, φαντάζομαι τον θυμάσαι, σωστά? Ναι, βέβαια. Το κλασικό ατύχημα του εργοδηγού που δούλευε λοιπόν στα τρένα, όπου ένα λάθος κάτι συνέβη, μια τεράστια βέργα, μια ράβδος τον διαπερνά, μπαίνει λοιπόν από εδώ, διαπερνά το κογχομετωπιαίο φλοιό και βγαίνει, διαπερνά το μάτι του και βγαίνει από εδώ, από το κομμάτι του αριστερό δηλαδή του εγκεφάλου του. Άρα έχουμε ένα τραύμα που είναι ανοιχτού τύπου, και αυτό το αναφέρω γιατί πάντα τα τραύματα ανοιχτού τύπου είναι λιγότερο δύσκολα και επικίνδυνα για τη ζωή σε σχέση με τα κλειστού τύπου, ακόμη και αν φαίνεται το ανάποδο. Και έχουμε λοιπόν έναν ασθενή ο οποίος πηγαίνει στο νοσοκομείο χωρίς να έχει λιποθυμήσει. Με μία βέργα στο κεφάλι. Με μία βέργα που τον έχει διαπεράσει. Και καταλήγει φυσικά να επιβιώσει και με το λιγότερο δυνατό κόστος. Που αυτό ποιο είναι το λιγότερο δυνατό κόστος? Έχει χάσει το αριστερό του μάτι, αλλά για μας γιατί είναι σημαντικός το παράδειγμα αυτό, ο ασθενής αυτός? Γιατί από εκεί ξεκινάμε να βλέπουμε τη λειτουργία αυτής της περιοχής, γιατί ο ασθενής αυτός αρχίζει να δείχνει μια διαφορετική προσωπικότητα. Αρχίζει να δείχνει ότι δεν μπορεί να διαχειριστεί τα συναισθήματά του, δεν μπορεί να κρατήσει την επιθετικότητά του, δεν είναι, λέγαν τότε οι συγγενείς του, αυτός που ήταν πριν. Άρα έχουμε πολύ ωραία σημαντικά παραδείγματα στην ψυχολογία που μας δίνουν ωραίες πληροφορίες και ναύσματα για τις περιοχές του εγκεφάλου. Και εννοείται ότι σκεφτείτε ότι αν έχω ένα τραύμα στην περιοχή του μετωπιαίου λοβού, θα έχω αντίστοιχα συμπτώματα και αντίστοιχες διαταραχές. Ένα πολύ κλασικό σύμπτωμα, μια διαταραχή δηλαδή που μπορεί να προκύψει αν χτυπήσω το μπροστά κομμάτι του εγκεφάλου, είναι το δυσεκτελεστικό σύνδρομο. Δηλαδή έχουμε έναν ασθενή, έναν άνθρωπο που δεν μπορεί να εκτελέσει πράγματα, δεν μπορεί να κάνει διαδικασίες που έχουν μια ροή, μια σειρά, δεν μπορεί να εκτελέσει μια συνταγή, παραδείγματος χάρη να μαγειρέψει. Δεν μπορεί να παρακολουθήσει μια σειρά στην τηλεόραση, γιατί δεν μπορεί να ακολουθήσει τη ροή της πληροφορίας. Και εννοείται μετά έχουμε και άνοιες, οι οποίες μπορεί να προκύψουν από διαφορετικές περιοχές. Φοβερό. Αυτό και μόνο σε κάνει να τρομάζεις με όλα αυτά που συμβαίνουν και χτυπάει ο κόσμος το τι μπορεί να συμβεί και πώς μπορεί να ξημερώσει μια μέρα σε έναν άνθρωπο. Είναι φοβερό. Μιλήσετε όμως για τα συναισθήματα, αλλά και για τη συμπεριφορά. Και ήθελα να μείνουμε για λιγάκι εδώ, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά και για εμάς τους ψυχολόγους οι οποίοι ασχολούμαστε με το CBT, γιατί λέμε ότι όλη η συμπεριφορά μας, η οποία τι είναι συμπεριφορά, η ψυχολογία είναι η επιστήμη που μελετάει τη συμπεριφορά, έτσι, αυτό είναι και προβλέπει κιόλας. Οπότε στο CBT λέμε ότι η πράξη σου, αυτά που κάνεις δηλαδή, οφείλονται στα συναισθήματά σου, τα οποία συναισθήματά σου οφείλονται στη σκέψη σου, τα οποία οφείλονται σε κάποιες παγιωμένες θέσεις τις οποίες έχεις απεπιθήσεις. Και τώρα μιλάμε δηλαδή για το μεγαλύτερο κομμάτι, δηλαδή και για τη συμπεριφορά αλλά και για τα συναισθήματα. Και αναφερθήκατε σε αυτό, οπότε θέλετε να μείνουμε λίγο στο κομμάτι εγκέφαλος, νευροδιαβαστές. Πώς έρχονται αυτοί να διαμορφώσουν τα συναισθήματα για τη συμπεριφορά? Πέρα λοιπόν από τις περιοχές που λέγαμε πριν, σίγουρα ένα σημαντικό και μάλλον θα έλεγα πολύ πιο σημαντικό κομμάτι είναι οι νευροδιαβιβαστές. Οι νευροδιαβιβαστές είναι η χημεία του εγκεφάλου μας. Είναι ουσιαστικά αυτές οι χημικές ουσίες που μπορούν να αλλάξουν τη διάθεση, τη συμπεριφορά μας. Είναι οι ουσίες οι οποίες διαμορφώνουν και την υγεία μας την ίδια.
Οι νευροδιαβιβαστές συνήθως είναι αυτό που ο κόσμος αναφέρει ως ορμόνες και κάποιες ορμόνες είναι νευροδιαβιβαστές, αλλά κάποιοι νευροδιαβιβαστές είναι μόνο αυτό και κάποιες είναι μόνο ορμόνες, όπως παραδείγματος χάρη είναι αναπαραγωγικές μας ορμόνες, σωστά? Λοιπόν, οι νευροδιαβιβαστές λοιπόν τι είναι? Σκεφτείτε ότι τα νεύρα μας, τα νευρικά μας κύτταρα δεν ακουμπάει το ένα το άλλο, τουλάχιστον στη μορφή του στην πρωταρχική, γιατί με το πέρασμα του χρόνου και με τις εμπειρίες που έχουμε και με τις αλλαγές που συμβαίνουν στον εγκέφαλό μας, θα το δούμε και μετά αυτό αν μας ενδιαφέρει, είναι η νευροπλαστικότητα, τα νευρικά κύτταρα αρχίζουν και επικοινωνούν μεταξύ τους με πάρα πολλούς διαφορετικούς τρόπους, ευθεία, πλάγια, πάνω κάτω. Στην αρχή όμως τουλάχιστον έχουμε νεύρα που είναι κάπως έτσι χωρίς να ακουμπάει το ένα το άλλο. Νεύρα εσωτερικά χρησιμοποιούν ηλεκτρισμό στο εσωτερικό τους. Όμως ο ηλεκτρισμός δεν μπορεί να μεταδοθεί στο κενό. Άρα χρειαζόμαστε μια χημική ουσία η οποία θα περάσει από το ένα νεύρο στο άλλο. Απέναντι λοιπόν θα υπάρχουν συγκεκριμένοι υποδοχείς που δεν είναι τίποτα άλλο από πρωτεΐνες, αλλά εμείς θα πρέπει να τους σκεφτόμαστε σαν μικρές περιοχές έτοιμες με ανοιχτή την αγκαλιά τους, έτοιμες να απορροφήσουν την ουσία που έρχεται. Οι ουσίες λοιπόν αυτές, κάποιες είναι διεγερτικές, που σημαίνει ότι όταν περάσουν στο απέναντι νεύρο θα δώσουν διέγερση, θα δημιουργήσουν, δηλαδή θα μεταφέρουν την πληροφορία, και κάποιες ο σκοπός τους είναι να τις σταματήσουν. Δηλαδή κάποιες φορές θέλουμε να κινηθούμε, αλλά δεν θέλουμε να κινηθούμε άλλο, θέλουμε να σταματήσουμε την κίνηση, σωστά? Εκείνος δηλαδή ο νευροδιαβιβαστής που θα σταματήσει τη λειτουργία αυτή θα είναι ανασταλτικός. Νομίζω ότι από τις πιο σημαντικές ορμόνες και τους νευροδιαβιβαστές δηλαδή που γνωρίζει ο κόσμος, και θα ήταν ενδιαφέρον να μιλήσουμε, είναι η ντοπαμίνη, η σερωτονίνη, η ακετυλοχολίνη, οι ενδορφίνες που είναι τα φυσικά αντικαταθλιπτικά μας. Μπορώ να σας πω δύο πραγματάκια για την ντοπαμίνη, ας πούμε, που νομίζω ότι την ξέρουμε όλοι, ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Η ντοπαμίνη είναι ένας νευροδιαβιβαστής, κυρίως νευροδιαβιβαστή τον λέμε, που μπορεί να είναι και διαγερτικός και ανασταλτικός. Δηλαδή η ιδέα που έχουμε είναι ότι ενισχύει τα πάντα, αλλά κάποιες φορές μπορεί να είναι σε περιοχές που θα σταματήσει τη λειτουργία των νευρώνων εκεί. Ποια είναι η ντοπαμίνη, τι αφορά? Αφορά τα πάντα, αφορά την κίνησή μας, είναι ο βασικός νευροδιαβιβαστής της κίνησης. Κυρίως της εκούσιας κίνησης και λιγότερο των αντανακλαστικών μας. Είναι ο νευροδιαβιβαστής της παρορμητικότητας, της εξωστρέφειας, του ύπνου μας. Είναι ο νευροδιαβιβαστής που έχει να κάνει με την κοινωνική αλληλεπίδραση, με το κίνητρο, την ενέργεια που θα έχουμε. Άρα σκεφτούμε ότι όταν λοιπόν αυτός είναι είτε σε χαμηλότερα είτε σε υψηλότερα επίπεδα, γιατί οι νευροδιαβιβαστές και οι ορμόνες πρέπει να είναι σε ένα balance, σε μια ισορροπία. Δεν θέλουμε να είναι ούτε πολύ ψηλά ούτε πολύ χαμηλά. Να δώσω ένα παράδειγμα. Σε περιπτώσεις όπου έχουμε χαμηλά επίπεδα ντοπαμίνης, μπορεί να έχουμε γνωστική έκπτωση σε ασθενείς, ας πούμε, με Αλτσχάιμερ ή με Πάρκινσον. Είναι πολύ συχνό, ναι. Ή ένα παράδειγμα, μία από τις υποθέσεις για το τι μπορεί να μας δώσει τα υψηλά επίπεδα, να μας δώσουν τα υψηλά επίπεδα της ντοπαμίνης είναι οι ψυχώσεις. Μία πολύ σημαντική θεωρία, η πιο επικρατέστερη μέχρι τώρα, είναι ότι αν έχω υψηλά επίπεδα ντοπαμίνης θα μου δώσει ψυχοσικά επεισόδια, μπορεί να μου δώσει σχιζοφρένεια, διάφορες τέτοιου είδους τέλος πάντων διαταραχές ψύχωσης. Τι μπορούμε να κάνουμε εμείς, γιατί νομίζω θα ενδιαφέρει και αυτό τον κόσμο, σωστά? Τι μπορούμε να κάνουμε για την ντοπαμίνη μας? Μπορούμε να κάνουμε όλα αυτά που μας κάνουν χαρούμενους. Μπορούμε να κάνουμε κάτι που μπορεί να μας δώσει, νομίζω, πιο πολύ κίνητρο. Μπορεί να μας κάνει να νιώσουμε μία ικανοποίηση, μία αυτοαποτελεσματικότητα. Δηλαδή, να ολοκληρώσω αυτή τη διαδικασία που τη σέρνω τόσες μέρες. Να κάνω αυτό που αναβάλω εδώ και μέρες. Ο εγκέφαλός μου θα κάνει αυτό το loop, αυτό το κύκλωμα, θα μου δώσει την αίσθηση της ικανοποίησης. Θα πάρω μια αίσθηση αυτοαποτελεσματικότητας. Απευθείας θα ανέβουν τα επίπεδα. Έχει να κάνει με την επιβράβευση, αυτό ότι νιώθω μπράβο μου τα κατάφερα. Έχει να κάνει με την επιβράβευση. Σωστά, Δημήτρη, ναι. Η ντοπαμίνη βρίσκεται, πολύ ωραίο που το αναφέρεις, γιατί η ντοπαμίνη μας είναι πάρα πολύ σημαντική μέσα στο λιμβικό και στα βασικά γάγκλια, που όλα αυτά τα συστήματα, περιοχές του εγκεφάλου, δίκτυα δηλαδή, ελέγχουν αυτό ακριβώς. Ελέγχουν την επιβράβευση, ελέγχουν την απόλαυση, την ειδονή, και βέβαια στο αρνητικό του, στο σκοτεινό του κομμάτι,
ελέγχει και τους εθισμούς μας. Σκέψου πόσο εύκολο είναι κάτι που μας δίνει επιβράβευση και μας δίνει ικανοποίηση να εθιστούμε σε αυτό. Ναι. Ο εγκέφαλος δεν μπορεί να σταματήσει, το βρίσκει πάρα πολύ απολαυστικό, δεν έχει εύκολα τα όρια. Αυτή λοιπόν είναι η ντοπαμίνη. Νομίζω μια άλλη πολύ σημαντική που ακούμε πάρα πολύ συχνά και ενδιαφέρει τον κόσμο είναι η σερωτονίνη, σωστά? Η σερωτονίνη θα λέγαμε ότι είναι η ορμόνη, είναι ο νευροδιαβιβαστής της ευτυχίας, της χαράς, της ευημερίας. Είναι πολύ σημαντικός νευροδιαβιβαστής για την όρεξή μας, για το μεταβολισμό μας, για τις γνωστικές μας λειτουργίες, επίσης για τον ύπνο μας, πάρα πολύ σημαντικός, γιατί η σερωτονίνη είναι αυτή που θα μεταβολιστεί σε μελατονίνη για να μπορέσει να εκκριθεί η ορμόνη και να μας πάρει ο ύπνος. Ναι. Η σερωτονίνη επίσης και σαν την ντοπαμίνη ακριβώς τα ίδια πράγματα δημιουργεί, δηλαδή δεν θέλουμε ούτε παραπάνω να είναι ούτε λιγότερη να είναι. Αλλά η σερωτονίνη νομίζω είναι λίγο πιο εύκολη στη διαχείριση, με την έννοια ότι μπορούμε με πολύ απλούς τρόπους να την αυξήσουμε. Η σερωτονίνη χρειάζεται το φως του ήλιου, χρειάζεται μια βόλτα έξω, χρειάζεται να φάμε κάτι ωραίο. Επίσης η σερωτονίνη μπορεί εύκολα να ρυθμιστεί, όσο μπορούμε εννοώ εμείς με απλούς τρόπους και όχι με φάρμακα, με τη διατροφή μας. Ότι η σερωτονίνη μπορεί να μεταβολιστεί στη σερωτονίνη από την τριπτοφάνη. Άρα μπορούμε να φάμε τροφές πλούσιες σε τριπτοφάνη, όπως είναι οι μπανάνες, όπως είναι οι υδατάνθρακες. Αλλά προσοχή, συνήθως όταν το λέμε αυτό, οι άνθρωποι νομίζουν ότι αν φάνε σκέτο υδατάνθρακα, αυτό θα μεταβολιστεί σε σερωτονίνη, που δεν ισχύει αυτό. Το ξέρουμε, ναι, γιατί θα γίνει πάρα πολύ γρήγορα σε γλυκόζη, θα μεταβολιστεί, θα μας δημιουργήσει ένα πολύ μεγάλο spike, μια έκρηξη ενέργειας και θα πέσουμε πάρα πολύ γρήγορα. Ένα χημικό φορτίο θα πάει στο Θεό και. Εμείς θέλουμε, δηλαδή η τριπτοφάνη για να μεταβολιστεί σε σερωτονίνη ομαλά, θέλουμε το γεύμα μας να περιέχει τα πάντα. Δηλαδή και τις φυτικές και τις υδατάνθρακες και τις πρωτεΐνες, για να μπορέσει να μεταβολιστεί σωστά και έτσι πιο γρήγορα να γίνει αυτό που θέλουμε. Θα σου πω για ένα πολύ ωραίο νευροδιαβιβαστή, που συνήθως ο κόσμος τον ξέρει ως οκιτοκίνη ή οξυτοκίνη. Ναι. Ο διαβιβαστής είναι ο νευροδιαβιβαστής της αγάπης. Είναι ορμόνη, η οκιτοκίνη είναι και νευροδιαβιβαστής και ορμόνη. Είναι η ορμόνη της αγάπης, είναι η ορμόνη της αλληλεπίδρασης. Συνήθως ο νευροδιαβιβαστής αυτός κρίνεται έντονα όταν είμαστε σε ένα περιβάλλον που νιώθουμε ασφαλείς, νιώθουμε εμπιστοσύνη, έχουμε τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε, να κάνουμε το bonding, να δεθούμε με έναν άλλον άνθρωπο. Επειδή αυτός ο νευροδιαβιβαστής ενισχύεται πολύ με την αγκαλιά, αυτό που είναι σημαντικό και δημιουργείται είναι όταν μας αγκαλιάζει κάποιος και μας κάνει αυτό ακριβώς στην πλάτη μας. Ναι. Γιατί παίρνει ο εγκέφαλος την αίσθηση της ικανοποίησης και της ασφάλειας, της εμπιστοσύνης. Και θυμάμαι, θέλει και μια μικρή διάρκεια εκεί, δεν είναι απλά να σε πάρει μια αγκαλιά να σε αφήσει, θέλει και λίγο χρόνο. Και λίγο χρόνο. Και φυσικά, πολύ ενδιαφέρον που το λες, γιατί μπορεί να είναι ο εγκέφαλός μου σε ένα περιβάλλον που να νιώσω για 2 δευτερόλεπτα ασφάλεια, αλλά ο εγκέφαλός μου, επειδή δεν ξεγελιέται εύκολα, αυτό ακριβώς που λες, μπορεί σε ένα περιβάλλον να νιώθει λιγότερο ασφαλής και απλά η αγκαλιά να προσπαθήσει να με κάνει ασφαλής, αλλά εκεί θα χρειαστεί παραπάνω ώρα. Ναι, εννοείται ότι η αγκαλιά από μόνη της δεν είναι αρκετή. Εννοείται. Αν μου επιτρέπετε να βάλω μια παρένθεση εδώ, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό να το δέσουμε με αυτά ακριβώς που λέτε, επειδή έχει να κάνει με το δέσιμο των ανθρώπων, επειδή έχει να κάνει με την αγάπη, και επειδή αναφέραμε και το κομμάτι της αγκαλιάς, να μιλήσω για 3 επίπεδα επικοινωνίας τα οποία έχουν οι άνθρωποι σήμερα και ξεγελιούνται λίγο. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα σε κάποιον. Έχουμε μελετήσει ότι αυτή η ορμόνη οξυτοκίνη δεν αυξάνει. Παίρνω κάποιον τηλέφωνο, αυξάνει. Τον παίρνω αγκαλιά τον άλλον, αυξάνει πολύ. Οπότε αν θέλω να έχω δέσιμο με τα παιδιά μου, παράδειγμα, ας μην στείλω μήνυμα. Ας προτιμήσω δηλαδή αυτό που πραγματικά θα τους δώσει την ορμόνη που θα τα κάνει να καταλάβουν ότι είμαι εκεί για τα παιδιά μου. Δηλαδή τη φυσική παρουσία. Ή αν δεν μπορώ να έχω τη φυσική παρουσία, τουλάχιστον ένα τηλέφωνο. Μην στέλνουμε μηνύματα σε αυτούς που αγαπάμε, δηλαδή να το ξεπεράσουμε, γιατί όλα αυτά που λέει η κυρία Φεντούλη τώρα είναι πράγματα μελετημένα σε εργαστήρια. Δηλαδή έχουμε αποτελέσματα και ξέρουμε. Δεν δουλεύει το μήνυμα. Είναι πολύ ψυχρό να έχουμε σχέσεις με κάποιον για να
έχουμε και την παραγωγή αυτών των ορμονών που θα τους δώσουν την επιβεβαίωση ότι νοιαζόμαστε για αυτούς. Κλείνω την παρένθεση. Πολύ ωραία η παρατήρηση. Θα σου πω ότι έχουμε πολύ ωραίες έρευνες όταν προσπαθούσαν να το δουν αυτό, με ανθρώπους που προσπαθούν να δουν αυτό ακριβώς που είπες, εάν στέλνοντας μόνο ένα μήνυμα ή εάν μιλώντας στο τηλέφωνο με κάποιον αγαπημένο ή εάν νιώθοντας ότι εκείνη την ώρα ο αγαπημένος είναι δίπλα και τον αγκαλιάζω, σε ποιες τρεις περιπτώσεις έχω μεγαλύτερα ποσοστά οκυτοκίνης. Συγκεκριμένα τους έπαιρναν λίγο σάλιο που μπορούσαν από εκεί να δουν τα επίπεδα της οκυτοκίνης, και εννοείται ισχύει αυτό που λες, ότι είδαν στην τρίτη περίπτωση που αγκάλιαζαν ένα πολύ μικρό μαξιλαράκι και τους έλεγαν να φανταστούν ότι αυτός είναι ο αγαπημένος τους που τους φύγει. Οπότε σε αυτή την περίπτωση έβλεπαν πραγματικά να αυξάνονται τα επίπεδα της οξυτοκίνης σε σχέση με τα άλλα δύο. Οπότε ήταν πολύ εύστοχο αυτό. Ναι, είναι πολύ ωραίες αυτές οι έρευνες. Άρα σίγουρα σε καμία περίπτωση δεν αντικαθιστά, ξέρεις, η online επικοινωνία ή η απομακρυσμένη επικοινωνία την διαζώσεις, και το physical touch, την επαφή. Ναι, γιατί νομίζουμε ότι επικοινωνούμε, αλλά οι ορμόνες μας λένε άλλα. Δεν μπορείς να ξεγελάσεις τον εγκέφαλο. Δεν μπορείς. Προσπαθούμε με 1000 τρόπους. Μπορούμε. Υπάρχει λοιπόν και μια άλλη ορμόνη. Θες να σου πω για την ακετυλοχολίνη? Πολύ σημαντική. Θέλω να μου πείτε και κάποια στιγμή να κάνουμε και μια ξεχωριστή εκπομπή μόνο για την κορτιζόλη, γιατί ενδιαφέρει πάρα πολύ το κομμάτι. Ίσως αναφερθούμε λίγο στη συνέχεια. Έρχεται και αυτή, βεβαίως. Γιατί και σήμερα, αν συζητήσουμε λίγο για το στρες, για στοιχεία του στρες, εννοείται θα την αναφέρω και θα την εξηγήσω. Λοιπόν, θα σου έλεγα για την ακετυλοχολίνη. Η ακετυλοχολίνη είναι ένας νευροδιαβιβαστής που έχει να κάνει πάρα πολύ με τις γνωστικές μας λειτουργίες. Μνήμη, μάθηση, συγκέντρωση, τις εκτελεστικές μας ικανότητες, επιτελικές λειτουργίες. Είναι μια ορμόνη που έχει να κάνει πολύ με την επαγρύπνηση, άρα για να μπορέσουμε να κοιμηθούμε αυτή πρέπει να κατασταλεί. Η ακετυλοχολίνη σχετίζεται άμεσα με πολύ σημαντικές διαταραχές, με νόσους όπως είναι και η γνωστική έκπτωση και στο Πάρκινσον και στο Αλτσχάιμερ. Αλλά η ακετυλοχολίνη είναι εύκολο να την αυξήσουμε, γιατί την μιμείται πάρα πολύ εύκολα η καφεΐνη. Διαγερτικές τέλος πάντων τέτοιες ουσίες, οπότε εάν θέλουμε να προάγουμε την επαγρύπνηση, το alertness, το να είμαστε δηλαδή alert γιατί πρέπει να διαβάσουμε ή πρέπει να κάνουμε ένα task, μια διαδικασία, διαγερτικές ουσίες, εννοώ διαγερτικές ουσίες, αναφέρομαι προφανώς στις απλές καθημερινές νόμιμες ουσίες, όπως είναι η καφεΐνη ή ακόμα και η νικοτίνη στο τσιγάρο μπορεί να λειτουργήσει διαγερτικά, αλλά μόνο σε αυτούς που είναι ήδη καπνιστές. Αυτούς που είναι ήδη καπνιστές μπορεί να τους βοηθάει στη διατήρηση της διαγερσής τους, όχι σε όλους. Επίσης, οι ενδορφίνες είναι κάτι άλλο, πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι και ο κόσμος θα τις έχει ακούσει, τις ακούμε, γιατί συνήθως αυτό που ακούμε να λένε είναι ότι να γυμναστούμε, να κινηθούμε, να κάνουμε αερόβια άσκηση, το περπάτημα, ότι όλα αυτά θα ενισχύσουν τις ενδορφίνες μας ή να φάμε σοκολάτα. Και ότι οι ενδορφίνες θα μας βοηθήσουν, θα νιώθουμε καλύτερα. Οι ενδορφίνες είναι ένα φυσικό αντικαταθλιπτικό και το φυσικό παυσίπονο του οργανισμού. Αυτές εκρίνονται υπό κανονικές συνθήκες. Σίγουρα θέλει μια δραστηριότητα για να εκρηθούν αυτές, αλλά μην ξεχνάμε ότι κάθε φορά που ο οργανισμός μας πονάει, είτε λίγο είτε πολύ, και οποιοδήποτε είδους πόνου, αυτές εκρίνονται για να μας βοηθούν να αντισταθμίσουμε τον πόνο. Οποιοδήποτε πόνο εννοείται και τον ψυχικό πόνο, δηλαδή έχασα κάποιον δικό μου και... Ακριβώς. Δεν μιλάμε μόνο για τραύμα, δηλαδή στο χέρι κτλ. Για τον εγκέφαλο σχεδόν όλα βιώνονται με τον ίδιο τρόπο. Και το εκπληκτικό του εγκεφάλου, και εκεί καταλαβαίνουμε το ότι είναι μια υπερμηχανή προγραμματισμένη τέλεια, είναι ότι, Δημήτρη, παρόλο που ο εγκέφαλος δεν έχει ίνες πόνου στο εσωτερικό του, δηλαδή αν κάτι μας διαπεράσει τον εγκέφαλο, δεν θα νιώσουμε πόνο εσωτερικά, παρά μόνο ενδοκρανιακά εννοείται. Ενώ λοιπόν ο ίδιος δεν μπορεί να νιώσει τον πόνο εσωτερικά, είναι το πιο τέλειο εργαλείο για να μας βοηθήσει να μεταφράσουμε τον πόνο οποιοδήποτε είδους.
Αυτό δηλαδή έχει την φοβερή αντίθεση αυτή. Ο ίδιος δεν μπορεί να το νιώσει, αλλά μπορεί να το μεταφράσει με 100 διαφορετικούς τρόπους. Είναι ο μόνος που μπορεί να καταλάβει περί τίνος πρόκειται και ας μην έχει αισθητήριο για αυτό το φοβερό. Ακριβώς. Στο εσωτερικό του δεν έχουμε ίνες πόνου, οπότε ακριβώς. Να σου πω ότι οι νευροδιαβιβαστές σχετίζονται πάρα πολύ με τις ορμόνες μας και επειδή το ανέφερα πριν, πραγματικά μπορεί να ενδιαφέρει τον κόσμο. Οι ορμόνες μας σχετίζονται με τους νευροδιαβιβαστές. Θα σου πω το πιο απλό παράδειγμα, σε σχέση δηλαδή με τις αναπαραγωγικές μας ορμόνες. Και κάτι που σχετίζεται άμεσα, δηλαδή από σύγχρονες έρευνες το έχουμε αυτό σαν έβριμα και σχετίζεται άμεσα και με την έτσι σύγχρονη κοινωνία και με τους φοβερούς αυτούς ρυθμούς που ζούμε και τρέχουμε. Ξέρουμε ότι οι ορμόνες μας σχετίζονται με τους νευροδιαβιβαστές μας διαφορετικά αν είμαστε άντρες ή γυναίκες. Ας πούμε στους άντρες η ντοπαμίνη σχετίζεται άμεσα με την τεστοστερόνη. Ας σκεφτούμε λοιπόν ότι είμαστε σε μια κοινωνία όπου τρέχουμε, είμαστε σε ένα δυτικό πολιτισμό, συνηθίζουμε να λέμε, όπου προάγει τον ανταγωνισμό, το να είμαστε πρώτοι, την ένταση, την αυτοεπίτευξη, το να φτάσουμε ψηλά κτλ. Μέσα λοιπόν σε όλη αυτή τη διαδικασία του τρεξίματος και στην προσπάθεια αυτή, έχουμε έκρηξη ντοπαμίνης εκεί. Η ντοπαμίνη λοιπόν όσο αυξάνεται τραβάει πάνω μαζί και την τεστοστερόνη. Και όσο αυξάνεται η τεστοστερόνη στους άντρες ακριβώς, αυξάνεται και η ντοπαμίνη. Άρα είναι μια ολόκληρη διαδικασία αυτό. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι υπάρχει εκεί ένα αίσθημα αυτοεπίτευξης που οι ορμόνες βοηθιούνται και οι δύο. Σωστά. Να σκεφτούμε όμως τι γίνεται στις γυναίκες. Στις γυναίκες που έχουμε περισσότερα ιστρογόνα και αυτή είναι η κύρια αναπαραγωγική ορμόνη, τα ιστρογόνα εμπλέκονται πάρα πολύ έντονα με την οκιτοκίνη. Η οκιτοκίνη όμως στο ίδιο αυτό περιβάλλον που πρέπει και οι γυναίκες να τα απεξέλθουν, έτσι δεν είναι? Δεν λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο, γιατί η οκιτοκίνη όταν υπάρχει έντονο στρες, μια πολύ έντονη απελευθέρωση κορτιζόλης που μας δημιουργούν όλα αυτά, αυτό το άγχος, τη διαδικασία δηλαδή που αγχωνόμαστε για να τα καταφέρουμε να κάνουμε όλα αυτά, η οκιτοκίνη αναστέλλεται. Σωστά, αυξάνεται η κορτιζόλη. Όταν όμως κατεβαίνει η οκιτοκίνη, παρασέρνει μαζί πιο κάτω τα ιστρογόνα. Άρα ουσιαστικά πλήττονται αυτού του είδους οι αναπαραγωγικές ορμόνες, με κάποιο τρόπο δηλαδή πέφτουν σε σχέση με τις ορμόνες των αντρών. Έχουμε ευρήματα γύρω από αυτό, πιο σύγχρονα, για το τι effect μπορεί να έχει σήμερα το στρες στην κοινωνία σε άντρες και γυναίκες. Οπότε ας έχουμε λίγο στο μυαλό μας πώς μπορεί να λειτουργούν όλα αυτά. Αυτό από μόνο του θα ήθελε μια εκπομπή, γιατί μπορούμε να πούμε πάρα πολλά συμπεράσματα, ειδικά για τη σύγχρονη κοινωνία και το τι περιμένουμε και το τι βλέπουμε. Αλλά ας μην μπούμε από το πρώτο επεισόδιο σε αυτά τα πράγματα, θα ήταν κρίμα. Σωστά, ναι, συμφωνώ. Μπορούμε να κάνουμε κάτι και να το δούμε αποκλειστικά σχέση ορμονών, νευροδιαβιβαστών και τα effects στην κοινωνία σήμερα, βέβαια, ναι. Πολύ ωραία. Άρα έχουμε σχέση οι νευροδιαβιβαστές με τις ορμόνες, έχουν άμεση σχέση από ό,τι είπατε. Φυσικά. Άλλωστε, κάποιοι νευροδιαβιβαστές είναι και ορμόνες και το ανάποδο. Κάποιοι είναι μόνο νευροδιαβιβαστές, μόνο ορμόνες, αλλά σίγουρα το ένα επηρεάζει άμεσα το άλλο, βέβαια. Και φυσικά επηρεάζεται πολύ και από το στρες που ανέφερα. Δηλαδή, εκεί έρχεται αυτό και τα διαλύει όλα. Και εκεί ήθελα να έρθουμε τώρα, μιας που είναι πάρα πολύ σημαντικό, ειδικά για τον κόσμο που με παρακολουθεί στα κανάλια μου. Στρες, ορμόνες, αναφερθήκατε ήδη, αλλά αν θέλετε λίγο να μείνουμε για τις πιθανές αιτίες του στρες. Δηλαδή, από τι μπορεί να προκαλείται. Ξέρω ότι πολλές φορές είναι σωτήριο. Δηλαδή, ο σκοπός του στρες είναι να μας σώσει. Έχουμε ένα κίνδυνο, στρεσαριζόμαστε για να μπορούμε να ξεφύγουμε τον κίνδυνο. Αλλά πλέον στην καθημερινότητά μας, κυρία Φεντούλη, δεν μας κυνηγάνε λιοντάρια ή δεινόσαυροι, ας πούμε. Ίσως μας κυνηγάει η ζωή. Δεν ξέρω, πείτε μας εσείς. Το στρες, καταρχήν θα δούμε τι εννοούμε με το στρες, αλλά να απαντήσω σε αυτό που με ρώτησες για τις αιτίες. Να σκεφτούμε λίγο για τις αιτίες. Θα ξεκινήσω ψυχολογικά. Θα σου πω ψυχολογικά. Όποιο και να είναι το στρες, ό,τι και να είναι. Δηλαδή, είτε μιλάμε για ένα καθημερινό άγχος για τις καθημερινές δραστηριότητες, είτε μιλάμε για ένα ψυχικό τραύμα, ναι, που έχει υποστεί κάποιος στο παρελθόν, είτε μιλάμε για κάποιο μετατραυματικό στρες, είτε μιλάμε για ψυχοπιεστικές καταστάσεις που μπορεί να ζει κάποιος είτε τώρα σε ένα έτσι βραχυχρόνιο πλαίσιο, είτε μακροπρόθεσμα.
δεν έχει σημασία. Για τον εγκέφαλο όλα είναι απειλή. Η λέξη κλειδί δηλαδή είναι το threat, είναι η απειλή. Εκεί λοιπόν βλέπουμε ότι ο εγκέφαλος, σε αυτό ακριβώς που είπες, δεν πολύ ξεχωρίζει αν αυτή τη στιγμή εμένα με κυνηγάει ένα deadline ή αν με κυνηγάει ένα λιοντάρι. Γιατί είναι προγραμματισμένος με τέτοιο τρόπο που θα πρέπει να αντιδράσει. Θα δούμε τι σημαίνει. Κίνδυνος. Αυτό με νοιάζει εμένα, λέει ο εγκέφαλος. Κίνδυνος, απειλή. Ναι, νιώθω μία απειλή. Άρα κάτι πρέπει να κάνω. Να σου πω ότι για τον εγκέφαλο ψυχολογικά, ό,τι από όλα αυτά και να συμβαίνει, ο κοινός παρονομαστής είναι ένα. Είναι αυτό που ονομάζεται γνωστική ασυμφωνία. Η γνωστική ασυμφωνία είναι κάτι πολύ σημαντικό και ουσιαστικά το βλέπουμε όταν εμείς κρατάμε δύο διαφορετικές απόψεις, δύο διαφορετικές πεποιθήσεις ή όταν έχουμε μία διαφορετική πεποίθηση και μία διαφορετική συμπεριφορά. Δηλαδή μπορεί να λέω είμαι καλός, είναι η πεποίθησή μου, αλλά η συμπεριφορά αυτή δεν ήταν καλή, δεν συνάδει δηλαδή, άρα η συμπεριφορά μου δεν ευθυγραμμίζεται με την πεποίθησή μου. Οτιδήποτε λοιπόν τέτοιου είδους και ακόμη πιο σοβαρό, να ξέρω εγώ ανέφερα κάτι απλό καθημερινό, είναι δυνατόν να δημιουργήσει αυτή τη γνωστική ασυμφωνία, δηλαδή τη δυσφορία αυτή. Η δυσφορία δεν είναι εύκολο να γίνει ανεκτή. Που τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι θα προσπαθήσω να αλλάξω είτε την πεποίθησή μου, είτε τη συμπεριφορά μου, είτε να προσθέσω κάτι ακόμα που θα έρθει σε συμφωνία με τα άλλα. Γενικότερα όμως, Δημήτρη, να σου πω ότι οι σύγχρονες έρευνες, μια πολύ ωραία έρευνα σύγχρονη που έχουμε, λέει ότι η γνωστική συμφωνία μπορεί να υπάρχει όταν, ακόμα και αν κάνω μια συμπεριφορά που συνεχίζω να την υποστηρίζω, αν αυτή η συμπεριφορά δεν έχει τα αναμενόμενα effect που περίμενα, την επίπτωση που περίμενα και έχει κάτι αρνητικό σαν αποτέλεσμα, τότε πάλι θα βιώσω γνωστική ασυμφωνία, ακόμα και αν συνεχίζω να την υποστηρίζω. Κάπνισμα, για παράδειγμα. Ναι. Άρα φαίνεται ότι ή μια επιλογή που κάνω και πηγαίνω σε μια δουλειά, παραδείγματος χάρη. Και δεν φαίνεται να είναι καλό το αποτέλεσμα αυτό, αλλά συνεχίζω να υποστηρίζω ότι πρέπει να είμαι σε αυτή τη δουλειά, πάλι αυτό μπορεί να μου δημιουργήσει γνωστική ασυμφωνία. Οπότε η δυσφορία αυτή που βιώνει ο οργανισμός μας, που βλέπει αδιέξοδο εκείνη την ώρα, αυτό είναι ικανό να μου δημιουργήσει το στρες. Και βέβαια εννοείται ότι υπάρχουν, πέρα από το ψυχολογικό αυτό κομμάτι, να θυμόμαστε πάντα, για να μην νιώθουμε ότι έχουμε την απόλυτη ευθύνη της διαχείρισης του εγκεφάλου μας, δεν μπορούμε να το διαχειριστούμε 100%. Ότι υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες που μπορεί να μας κάνουν πιο επιρρεπείς στο στρες. Μπορεί να υπάρχει μια γενετική προδιάθεση. Ξέρουμε, Δημήτρη, παραδείγματος χάρη, ότι στις κρίσεις πανικού, στα ομοζυγωτικά δίδυμα, είναι περίπου στο 30 με 40% η πιθανότητα αυτή να συμβεί. Να πούμε εδώ, να βάλω έτσι ένα αστεράκι και να πω ότι, για όσους δεν ξέρουν, ότι ομοζυγωτικά δίδυμα ουσιαστικά είναι οι δίδυμοι, οι οποίοι είναι 100% οι ίδιοι και τους χρησιμοποιούμε, αν μπορώ να πω τέτοια λέξη, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα, στις έρευνες, γιατί έχουμε δύο ταυτόσιμους άνθρωπους με 100% το ίδιο DNA, πώς αντιδράει ο ένας, πώς αντιδράει ο άλλος, και αυτό είναι που ανέφερε η κυρία Φεντούλη. Ακριβώς. Έχουμε πολύ ωραίες έρευνες και μια που το αναφέρεις, να πω μια πάρα πολύ ωραία που συνηθίζουμε να την έχουμε και στα μαθήματά μου, φαντάζομαι να τη θυμάσαι. Μια πολύ ωραία έρευνα που έχουμε με τους βετεράνους που υποφέρουν από μετατραυματικό στρες. Ναι. Όπου εννοείται λοιπόν, επειδή βιώνουν το μετατραυματικό, βλέπουμε ότι έχει επηρεαστεί και ο όγκος του υποκάμπου τους, δηλαδή βλέπουμε αλλαγές και στις δομές του εγκεφάλου τους. Όταν λοιπόν ψάχνουν αυτούς που έχουν κάποιον ομοζυγωτικό δίδυμο, ψάχνοντας εκεί λοιπόν να βρουν αν έχει το ίδιο effect και ο ίδιος, μπορούμε να καταλάβουμε δηλαδή αν συμβαίνει και στον ίδιο, αν έχουμε γενετικά στοιχεία εκεί ή αν είναι μόνο αποτέλεσμα της συμπεριφοράς. Ο ένας δηλαδή πηγαίνει στο Ιράκ, πολεμάει και λέμε έχεις αδερφό πίσω, ναι, ομοζυγωτικός, ωραία, άρα έχω δύο ίδιους ανθρώπους, ο ένας είναι στον πόλεμο και μπορεί να έχει αυτό το μετατραυματικό στρες από τον πόλεμο που γυρνάει, ο άλλος όμως ήταν στο σπίτι του, δεν είχε πρόβλημα. Τους βάζουμε κάτω λοιπόν και βλέπουμε τον εγκέφαλο, τις δομές τους για να τις συγκρίνουμε. Ας πούμε, στη συγκεκριμένη έρευνα, μια που την ανέφερα, κάποια χρόνια πίστευαν οι ερευνητές ότι ο μειωμένος όγκος του υποκάμπου, που ο υπόκαμπος είναι μια περιοχή που έχει να κάνει με τις μνήμες μας και βάλετε πάρα πολύ από το στρες
και από τραύματα, οπότε μπορεί να αλλάξει και ο όγκος του, μπορεί να μικρύνει δηλαδή σαν περιοχή, να συρρικνωθεί εσωτερικά αν υποστεί τραύμα. Εκεί λοιπόν είχαμε δει ότι αυτοί οι οποίοι είχαν πάει στον πόλεμο και είχαν επιστρέψει, είχαν μετατραυματικό στρες και είχε μειωθεί ο όγκος του υποκάμπου, οπότε θεωρούσαμε ότι η μείωση του όγκου του υποκάμπου είναι αποτέλεσμα του μετατραυματικού στρες. Όταν όμως μετά από λίγα χρόνια έτρεξαν την έρευνα και βρήκαν τον ομοζυγωτικό δίδυμο, ο οποίος δεν υπήρξε στον πόλεμο και δεν είχε μετατραυματικό στρες και έκαναν απεικόνηση στον εγκέφαλό του, είδαν λοιπόν ότι και ο ίδιος είχε μικρότερο όγκο υποκάμπου. Άρα είχαμε πολύ ωραία ευρήματα που έδειχναν ότι ίσως ο μικρότερος όγκος του υποκάμπου να είναι risk factor, δηλαδή παράγοντας κινδύνου, ώστε κάποιος να είναι πιο επιρρεπής στο στρες και στο μετατραυματικό. Έτσι, μπράβο. Και γι' αυτό όλες αυτές οι έρευνες είναι τόσο σημαντικές, γιατί μας δίνουν και να προβλέψουμε το τι μπορεί να συμβεί, ανάλογα με το ποιος είναι ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας. Βεβαίως, ναι. Ωραία. Μιλήσατε γι' αυτό, να μιλήσουμε λίγο, μιας που είμαστε στο στρες και αναφέρουμε λίγο και τις δομές του εγκεφάλου, για την νευροβιολογία του στρες. Ο εγκέφαλός μας, Δημήτρη, είναι φτιαγμένος για να διαχειρίζεται το στρες. Αυτό που είπες και εσύ πριν λίγο δηλαδή, ισχύει ότι είμαστε φτιαγμένοι με τέτοιο τρόπο. Έχουμε ένα ολόκληρο σύστημα που είναι έτοιμο να δεχτεί και να διαχειριστεί τη διαδικασία του στρες. Να μας κάνει δηλαδή... Να βάλω μια παρένθεση. Ήθελα να πω ότι για τον εγκέφαλο το στρες είναι κάτι καλό. Παρότι καταντάει αρρώστια, ουσιαστικά είναι μηχανισμός άμυνας και δυνατότητας. Πρέπει να το έχουμε δηλαδή. Αυτό ήθελα να πω. Κλείνω την παρένθεση. Το στρες είναι ένας αμυντικός μηχανισμός, που σημαίνει ότι ο εγκέφαλός μας έχει διαπιστώσει την απειλή και τον κίνδυνο, που σημαίνει ότι μπορεί να ανταπεξέλθει ανάλογα, να προσαρμοστεί και να καταφέρει να επιβιώσει. Αυτό είναι το στρες για τον μηχανισμό. Οπότε θα πρέπει να σκεφτούμε ότι υπάρχει λοιπόν ένα ολόκληρο σύστημα με 3-4 διαφορετικές περιοχές, που ουσιαστικά αυτές οι περιοχές ενώνουν εγκέφαλο και σώμα για να μπορέσει ο εγκέφαλος να αναγνωρίσει την απειλή και να ανταπεξέλθει. Άρα εκεί έχουμε μια συνεργασία. Έχουμε μια συνεργασία του νευρικού συστήματος και του ενδοκρινικού. Χρειαζόμαστε δηλαδή τις ορμόνες μας. Άρα έχουμε αυτή τη συνεργασία, η οποία υπό κανονικές συνθήκες θα πάει πάρα πολύ καλά. Θα ξεκινήσει από περιοχή σε περιοχή η μία να διεγείρει την άλλη. Θα έχουμε μία έκκληση στο τέλος μιας φοβερής ορμόνης της κορτιζόλης και θα μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε. Το πρόβλημα όμως θα συμβεί, δηλαδή το πράγμα δεν θα αρχίσει να πηγαίνει καλά, όταν αυτή η διαδικασία δεν ολοκληρώνεται ομαλά. Όταν δεν κάνει δηλαδή τον κύκλο που πρέπει και να ξανακλείσει. Θα προσπαθήσω να το εξηγήσω απλά. Νομίζω ότι σήμερα ο κόσμος διαβάζει πάρα πολύ γι' αυτό, οπότε θα του είναι οικία έτσι, κάποιοι όροι και κάποια στοιχεία. Θα πρέπει να σκεφτούμε ότι όταν αρχίζουμε και βιώνουμε άγχος, στρες, ό,τι και να σημαίνει αυτό, είναι απειλή. Άρα έχουμε δύο περιοχές στον εγκέφαλό μας που απευθείας παίρνουν την πληροφορία. Είτε από οπτικά εισερχόμενα από τα μάτια μας, είτε από άλλες πληροφορίες, από άλλες αισθήσεις. Μπορεί να είναι από το δέρμα μας, εντάξει. Η φυσιολογία δηλαδή του σώματός μας λειτουργεί όλη την ώρα και μαζεύει πληροφορίες από το περιβάλλον με πάρα πολλούς τρόπους. Κάνω και εγώ τη δική μου την παρένθεση. Έχουμε πολύ συγκεκριμένες καινούργιες έρευνες που μας λένε ότι αν είμαι κοντά σε έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πάρα πολύ αγχωμένος και βιώνει έντονο στρες εκείνη την ώρα, πιθανόν αυτό να είναι πάρα πολύ κολλητικό σε μένα. Λόγω της φυσιολογίας του σώματος, να αντιληφθεί το δικό μου σώμα ότι υπάρχει πολύ έντονο στρες. Άρα η φυσιολογία του σώματός μας είναι πάρα πολύ σημαντική και είναι συνεχώς alert. Οι δύο λοιπόν αυτές περιοχές είναι, ο ένας είναι ο υποθάλαμος και η άλλη είναι η αμυγδαλή. Συνήθως, ο υποθάλαμος, που είναι το κέντρο ελέγχου των ορμονών μας, είναι μια περιοχή η οποία λειτουργεί με ένα πολύ ομαλό τρόπο, με προτεραιότητες και με ψυχραιμία. Η αμυγδαλή όμως είναι μια περιοχή που δεν έχει καθόλου ψυχραιμία. Είναι μια περιοχή η οποία ουσιαστικά σκεφτείτε ότι αντιπροσωπεύει ένα ομό, ακατέργαστο, υποσυνείδητο κομμάτι του εγκεφάλου μας. Η αμυγδαλή υπάρχει εκεί για να μας κάνει να αντιδρούμε άμεσα. Η ταχύτητά της είναι πάρα πολύ γρήγορη. Άρα, εάν κάτι ο εγκέφαλος το αντιληφθεί απευθείας σαν απειλή, θα αντιδράσει άμεσα η αμυγδαλή. Και εκεί η αντίδρασή μας θα είναι ομή. Μπορεί να πω κάτι που δεν το εννοούσα. Μπορεί να πω κάτι που δεν είναι στην ένταση που απηχεί την πραγματικότητα. Ο υποθάλαμος όμως
Εάν πάρει την πληροφορία και θεωρήσει και ο ίδιος ότι είναι κάτι απειλητικό, τότε θα το στείλει στην αμυγδαλή και θα έχουμε την αντίδραση. Ο υποθάλαμος τι κάνει λοιπόν? Εκρίνει όταν διαπιστώσει ότι ξέρεις εδώ έχουμε στρες, έχουμε λίγο άγχος. Πάμε να εκρίνουμε λίγη ορμόνη για να κινητοποιήσουμε τον εγκέφαλο και να τον κάνουμε να κάνει κάτι για να σταματήσει να νιώθει άγχος. Δηλαδή γράφουμε αύριο διαγώνισμα. Πρέπει με κάποιο τρόπο να βιώσω λίγο το άγχος για να με κινητοποιήσει να διαβάσω, να μελετήσω. Ναι. Και τα γνωστικά μου φορτία να είναι πιο δυνατά για να τραβήξω πληροφορίες πιο εύκολα. Φυσικά. Γιατί η ορμόνη που θα δούμε πιο μετά, που είναι η κορτιζόλη, όταν αυξάνεται λιγάκι, εντείνει τη γνωστική μου ικανότητα, τη γνωστική μου ευελιξία. Για λίγο βέβαια, γιατί λειτουργεί αρνητικά από ένα σημείο και μετά. Ο υποθάλαμος λοιπόν θα εκρίνει μια συγκεκριμένη ορμόνη, την οποία την ονομάζουμε κορτικοεκλικτίνη. Είναι μια ορμόνη η οποία θα πάει και θα διεγείρει μία περιοχή που είναι ακριβώς πίσω από τα μάτια μας, που έχει τη μορφή σαν μικρό μπιζέλι και ονομάζεται επίφυση. Η επίφυση λοιπόν βρίσκεται εδώ στρατηγικά για να ελέγχει το βιολογικό μας ρολόι. Παίρνει δηλαδή πληροφορίες από τα μάτια μας και το φως και το σκοτάδι. Είναι αυτή που θα μετατρέψει την τριπτοφάνη σε μελατονίνη που λέγαμε πριν για να μας κάνει να κοιμηθούμε. Ωραία. Αυτή λοιπόν η περιοχή μετά θα εκρίνει μία άλλη ορμόνη, η οποία ονομάζεται αδρενοκορτικοτρόπος ορμόνη και η οποία θα πάει και θα διεγείρει τα νεφρά μας. Άρα εκεί έχουμε τη σύνδεση εγκεφάλου με σώμα και συγκεκριμένα τον αδένα των επινεφριδίων που είναι το πάνω μέρος από τα νεφρά μας. Εκεί λοιπόν τελειώνει η διαδικασία, γιατί ουσιαστικά αυτά θα εκρίνουν μετά την κορτιζόλη. Η κορτιζόλη είναι αυτή η ορμόνη η οποία δίνει το σήμα στον οργανισμό, φυσικά μαζί με αδρεναλίνη, νοradrenalίνη και άλλες διαδικασίες, δίνει στον οργανισμό την αίσθηση ότι εδώ έχουμε στρες. Πάμε λοιπόν να εκρίνουμε λίγη κορτιζόλη, η οποία θα κάνει ένα κύκλωμα, θα πάει πάλι πίσω στον εγκέφαλο, οπότε εμείς θα αρχίσουμε να έχουμε αυτά τα effect, έτσι τα μικρά, δηλαδή θα αρχίσουμε να έχουμε μία αίσθηση δύσπνοιας, υδρότα στα χέρια, μπορεί να έχω λίγο ζάλι, να νιώθω ότι μουδιάζω, όλα αυτά σε μικρό βαθμό, ίσως λίγο μία ακαθυσία, να νιώσω αυτή τη διέγερση που θα με κάνει να κάνω κάτι για να σταματήσω να νιώθω έντονα αυτό το άγχος. Γενικά η κορτιζόλη είναι μία ωφέλιμη ορμόνη. Εμπλέκεται σε πάρα πολλά πράγματα. Εμπλέκεται στην καρδιοαγγειακή λειτουργία, στο μεταβολισμό της γλυκόζης. Εμπλέκεται σε λειτουργίες όπως είναι οι γνωστικές μας λειτουργίες. Εμπλέκεται σε πάρα πολλά πράγματα. Το θέμα είναι ότι αν λοιπόν αυτή η διαδικασία δεν ξεκινήσει και τελειώσει ομαλά, δηλαδή να αγχωθώ και να σταματήσω να αγχώνομαι, αν δηλαδή δεν κλείσει αυτός ο κύκλος και εγώ μπω σε αυτή τη διαδικασία την παρατεταμένη του χρόνιου στρες από εκεί και πέρα, τότε εκεί το πρόβλημα θα έχει να κάνει με αυτό που ονομάζεται μετά χρόνιο στρες, μετατραυματικό, τραύμα, που εκεί μετά θα έρθει μια άλλη συνθήκη και θα μπει εκεί μέσα που θα μου αλλάξει τα πάντα. Η κορτιζόλη δηλαδή είναι καλή όταν μπαίνει, κάνει τη δουλειά της και φεύγει. Δεν θέλουμε να μείνει εκεί. Εκρίνεται, πλημμυρίζει τον οργανισμό και μετά θα πρέπει να μειωθούν τα επίπεδα. Δεν θα πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει διεγερμένη στην έκρησή της αυτή σε τόσο μεγάλο ποσοστό. Γιατί αν αρχίσει να συμβαίνει αυτό, αυτό που θα συμβεί μετά είναι τι? Μετά, Δημήτρη, μπαίνουμε σε μια άλλη διαδικασία που λέγεται αλόσταση. Η αλόσταση είναι μια διαδικασία, ας σκεφτούμε ότι η αλόσταση είναι όρος στα ελληνικά, είναι το τίμημα και το κόστος που πληρώνουμε για να μπορέσει ο οργανισμός να ανταποκριθεί και να προσαρμοστεί στις αλλαγές που πρέπει να κάνει για να προσαρμοστούμε στο στρες. Δηλαδή, όταν βιώνουμε χρόνιο στρες, ο εγκέφαλός μας και το σώμα μας, γενικά με όλες αυτές τις ορμόνες που είπαμε, αυτό που θα κάνει είναι να κάνει κάποιες αλλοστατικές αλλαγές. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Να επηρεαστεί η ομοιόσταση. Η ομοιόσταση ποια είναι? Το να διατηρούνται σταθερές όλες οι λειτουργίες του οργανισμού για να μπορούμε να επιβιώνουμε. Σωστά? Η αλλόσταση συμβαίνει όταν αυτές οι αλλαγές θα πρέπει να αλλάξουν. Όταν αυτά όλα θα πρέπει να καθοριστούν από την αρχή, γιατί θα πρέπει να προσαρμοστώ. Άρα, οι αλλοστατικές αυτές αλλαγές όταν συμβαίνουν, γιατί το σώμα προσπαθεί να σε βοηθήσει να σταθεροποιηθείς, αλλά το στρες συνεχίζεται, άρα έχουμε αλλοστατικές αλλαγές,
αυτές δημιουργούν παραπάνω στρες στον οργανισμό, γιατί ο οργανισμός στρεσάρεται επειδή στρεσάρεται, άρα πιο πολύ έκρηση κορτιζόλης. Η έκρηση κορτιζόλης δημιουργεί από την αρχή περισσότερες αλλοστατικές αλλαγές, αυτό δεν τελειώνει πουθενά, άρα τι δημιουργείται στο τέλος? Ένα απορριθμισμένο νευρικό σύστημα. Και εκεί έχει τελειώσει, γιατί ουσιαστικά έχουμε ένα dysregulation, μια φοβερή απορρίθμιση, που θέλει ρύθμιση από την αρχή, και εκεί καταλαβαίνεις ότι έχουμε μετά μια σειρά από effect και επιπτώσεις, που μπορεί να σημαίνουν τα πάντα. Ναι. Εδώ έχουμε συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου που εμπλέκονται σε αυτά στα κομμάτια του στρες και φυσικά μία από αυτές τις περιοχές, η αμυγδαλή, συνδέεται άμεσα με ένα από αυτά τα συστήματα. Πριν φτάσω στο συμπαθητικό και παρασυμπαθητικό, να σου πω ότι όλη τη διαδικασία αυτή του στρες την ελέγχουν τρεις σημαντικές περιοχές. Οι τρεις αυτές σημαντικές περιοχές, Δημήτρη, είναι η αμυγδαλή, ο προμετωπιαίος φλοιός και η έλικα του προσαγωγείου. Η αμυγδαλή είναι η περιοχή αυτή που μας δίνει το εσωτερικό αλάρμ. Είναι ο συναγερμός. Εμπλέκεται σε λειτουργίες πολύ σημαντικές, όπως είναι η διαχείριση των συναισθημάτων, η αναγνώριση των συναισθημάτων, και επίσης είναι μια περιοχή που θα λέγαμε ότι αφορά πιο πολύ τα αρνητικά συναισθήματα. Δηλαδή είναι μια περιοχή που γίνεται πάρα πολύ άμεσα trigger στον φόβο, το θυμό, την απειλή και την αηδία. Γιατί είναι στοιχεία, συναισθήματα που επηρεάζουν την επιβίωσή μας, έτσι δεν είναι? Βέβαια, παίζουν ρόλο. Άρα, να σκεφτούμε λοιπόν ότι η αμυγδαλή, το δύσκολο κομμάτι της είναι όταν αναλαμβάνει πάρα πολύ άμεσα και πάρα πολύ γρήγορα το ρόλο, καταστέλλοντας τις υπόλοιπες περιοχές του εγκεφάλου. Μάλιστα, η αμυγδαλή είναι μια περιοχή μαζί με τον υπόκαμπο, μία-δύο περιοχές του εγκεφάλου που είναι δυνατόν να τις δούμε να αλλάζουν σχήμα. Δηλαδή είναι δυνατόν να αλλάξει ο όγκος τους. Και αυτό σημαίνει ότι θα δυναμώσουν πάρα πολύ. Άρα, είναι πολύ πιθανό σε έναν άνθρωπο που υποφέρει από μετατραυματικό στρες να δω μειωμένο όγκο υποκάμπου και πολύ μεγαλύτερη αμυγδαλή. Που σημαίνει, τι σημαίνει αυτό? Ότι φοβάται συνέχεια. Σημαίνει ότι ακριβώς ότι έχει αναλάβει η αμυγδαλή όλο τον εγκέφαλο και έχουμε αυτό που ονομάζεται, μπορεί να συμβεί, αυτό που ονομάζεται αεροπειρατεία της αμυγδαλής. Hijack. Amygdalite hijack. Amygdala hijack. Όπου τι θα συμβεί εκείνη την ώρα? Η άλλη περιοχή, ο προμετωπιαίος φλοιός, που είπαμε ότι είναι το thinking brain, έτσι δεν είναι? Είναι το μυαλό μας, είναι η σκέψη μας, είναι οι γνωστικές μας λειτουργίες. Είναι η ψυχραιμία που έχω να σκεφτώ, λειτουργεί με την αμυγδαλή αντίθετα. Δηλαδή, όσο η αμυγδαλή θα αναλαμβάνει, ο προμετωπιαίος φλοιός καταστέλλεται. Άρα, εκείνη την ώρα μπορώ να σκεφτώ, ή για καιρό που το βιώνω μπορώ να σκεφτώ? Όχι. Υπάρχει λογική μου σκέψη εκείνη την ώρα. Και η έλικα του προσαγωγείου που ανέφερα θα τη σκεφτούμε, Δημήτρη, σαν ουσιαστικά το ενδιάμεσο που προσπαθεί να κάνει το balance. Δηλαδή η έλικα του προσαγωγείου, όταν αντιληφθεί την δύναμη της αμυγδαλής, αυτό που θα κάνει θα είναι να την πολλαπλασιάσει ακόμα περισσότερο, καταστέλλοντας ακόμα πιο πολύ το μετωπιαίο λοβό όσον αφορά στα κομμάτια του στρες. Άρα τι συμβαίνει στην αεροπειρατεία της αμυγδαλής? Έχω έναν εγκέφαλο που λειτουργεί ομά. Ακατέργαστα. Δεν είναι ένας εγκέφαλος, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να διαχειριστεί το θυμό, είτε εξωτερικά είτε εσωτερικά, δεν μπορεί να διαχειριστεί την θλίψη, δεν μπορεί να διαχειριστεί τίποτα, και έχουμε έναν εγκέφαλο ο οποίος λειτουργεί με βάση το φόβο, με βάση τις καταστροφολογικές σκέψεις, με βάση την αρνητικότητα. Όχι γιατί συμβαίνει κάτι άλλο, παρά μόνο γιατί θέλει να προστατευτεί. Αυτή είναι η αρχή και το τέλος. Η προστασία. Αυτή, η προστασία. Και καταστρέφεται προσπαθώντας να σωθεί. Ναι, ακριβώς. Οπότε, αυτό με ρώτησες πριν. Η αμυγδαλή, λοιπόν, είναι η περιοχή του εγκεφάλου που είναι άμεσα συνδεδεμένη με το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Δεν είπαμε πριν ότι ουσιαστικά μπορεί να κάνει ό,τι θέλει από μόνη της? Πώς μπορεί να το κάνει αυτό? Πώς μπορεί να σε οθήσει όταν είσαι θυμωμένος να φερθείς κάπως, άρα και το σώμα σου να λειτουργήσει με τον ίδιο τρόπο?
Ο λόγος είναι γιατί, Δημήτρη, η αμυγδαλή είναι συνδεδεμένη με το αυτόνομο νευρικό σύστημα. Το αυτόνομο νευρικό σύστημα έχει δύο διαφορετικά συστήματα. Έχει το συμπαθητικό και το παρασυμπαθητικό. Θα πρέπει να σκεφτούμε ότι η αμυγδαλή, όταν αντιλαμβάνεται την απειλή, είναι έτοιμη να σε οθήσει να κάνεις δύο πράγματα. Αυτό που ονομάζουμε ως αντίδραση πάλης ή φυγής, το flight or fight. Σωστά. Έχουμε δηλαδή άλλο option, υπάρχει και ένα ακόμα, το freeze, μπορούμε να το δούμε πιο μετά. Αλλά σκεφτείτε, έχω μια απειλή, συμβαίνει κάτι και φοβάμαι. Αμέσως το σύστημά μου παίρνει πληροφορίες για να κάνει δύο πράγματα. Είτε θα προσπαθήσω να παλέψω με αυτό που μου συμβαίνει, είτε θα πρέπει να φύγω για να γλιτώσω. Να ξεφύγω. Έχω δύο διαφορετικά συστήματα που ενεργοποιούνται ώστε να είμαι έτοιμος. Το συμπαθητικό λοιπόν κάνει την ενεργοποίηση. Σωστά, κάνει την δραστηριότητα. Αυτό που θα κάνει λοιπόν είναι τι όταν θα έχω μια απειλή. Είτε είναι λιοντάρι όπως είπες, είτε είναι deadline. Τι θα κάνει, θα προσπαθήσει να με διεγείρει. Θα προσπαθήσει να μου διαστείλει τις κόρες των ματιών μου. Θα προσπαθήσει να μου εντείνει την αναπνοή μου, να μου εντείνει τους χτύπους της καρδιάς, θα καταστήλει τον υδρότα, θα καταστήλει την πέψη, δηλαδή από όπου μπορεί να γλιτώσει ενέργεια για να με βοηθήσει να παλέψω. Το παρασυμπαθητικό είναι αυτό που λέμε το rest και digest. Εκεί είναι η περιοχή που στοχεύουμε ώστε να έρθει η χαλάρωση. Ανάποδα. Συστέλει την κόρη των ματιών μου, ηρεμεί την αναπνοή, ηρεμεί την καρδιά, επαναφέρει τις λειτουργίες, επαναφέρει την ηρεμία, την πέψη, την κατάποση, όλα αυτά τα στοιχεία. Άρα, πολλές φορές αυτό που συμβαίνει, σε αυτό που είπαμε, στο στρες και στις διαταραχές αυτές, είναι να έχω ένα συμπαθητικό σύστημα μονίμως διεγερμένο, ώστε να είμαι πάλι η φυγή. Έτσι. Το πρόβλημα μας είναι ότι όταν αρχίζει και δουλεύει πάρα πολύ, το παρασυμπαθητικό κλείνει. Δηλαδή σου λέει δεν μπορώ να τα καταφέρω και κλείνει, δεν λειτουργεί. Δεν είναι ότι προσπαθεί μετά να τα ξαναφέρει. Είναι σαν να μην έχεις παρασυμπαθητικό. Είναι σαν να προσπαθείς συνέχεια να αγχώνεσαι και από το άγχος να πέφτεις στο άγχος σε έναν ασταμάτητο ρυθμό. Φυσικά, μα το συμπαθητικό δεν παίρνει το μήνυμα ότι πρέπει να κλείσει. Αφού είπαμε πριν ότι η αλόσταση συνεχίζει να μας κρατάει στην αλήθεια διαδικασία. Δεν παίρνει κανένα μήνυμα. Σκέψου ότι το νεύρο αυτό που ονομάζουμε το πνευμονογαστρικό νεύρο, που είναι πολύ σημαντικό και πολύ σημαντικό κομμάτι του παρασυμπαθητικού συστήματος, πώς θα ηρεμήσει, πώς θα δώσει εντολή για να ηρεμήσουν όλα τα νεύρα αυτά που μεταφέρει, όταν οι ορμόνες που εκρίνονται δίνουν εντολή για το ανάποδο. Άρα σκέψου ότι στις διαδικασίες αυτές του χρόνιου στρες, είναι εκεί όλες αυτές τις περιπτώσεις που μπορούν να προκύψουν, έτσι δεν είναι? Έχουμε ας πούμε τις κρίσεις πανικού, παραδείγματος χάρη, που ταλαιπωρούν πάρα πολύ κόσμο. Νομίζω σήμερα πάρα πολλοί κόσμος ταλαιπωρείται από κρίσεις πανικού όλων των ηλικιών. Και είναι ενδιαφέρον εκεί, μια παρόμοια διαδικασία νομίζω ακολουθείται εγκεφαλικά. Καταρχήν να πούμε, μια που το αναφέρω δηλαδή, ότι οι κρίσεις πανικού ανήκουν σε σαχώδεις διαταραχές. Έχουν όλα αυτά τα συμπτώματα που έχουν να κάνουν με την δύσπνοια που είπαμε, τη ζάλη, το μούδιασμα, την υπαισθησία. Είναι η γενικότερη αίσθηση που έχει ο εγκέφαλος ότι κάτι δεν πάει καλά. Η γνωριμία με την κορτιζόλη, όπως είπατε προηγουμένως, όλα αυτά που ξεκινάει η κορτιζόλη είναι η γνωριμία με την κορτιζόλη. Ακριβώς, ακριβώς. Βέβαια, εδώ μιλάμε για μια συνθήκη όπου υπάρχει ένα υπόβαθρο. Δηλαδή, ένας άνθρωπος που κάνει κρίσεις πανικού γνωρίζουμε ότι κάτι συμβαίνει. Δηλαδή, μπορεί να υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες γι' αυτό. Και η γενετική προδιάθεση παίζει ρόλο εδώ. Και οι γνωστικές εξηγήσεις παίζουν ρόλο εδώ, όπως είναι το τραύμα, όπως είναι μια ψυχοπιεστική κατάσταση, μια συνθήκη που αγχώνει δηλαδή κάποιον άλλον άνθρωπο. Αλλά επίσης, μην το ξεχνάμε κι αυτό. Δηλαδή είναι two-way η επικοινωνία με τον εγκέφαλο. Κάποιες φορές μπορεί να έχουμε μία αρρυθμία που μπορεί να συμβεί για κάποιους λόγους ή να έχουμε μία ταχυκαρδία. Και αυτό μπορεί ο εγκέφαλος να το εισπράξει ως κρίση πανικού. Δηλαδή είναι διπλή επικοινωνία εδώ. Σωστά. Αλλά η κρίση πανικού θα πρέπει να σκεφτούμε ότι είναι μία διαδικασία όπου ακριβώς δημιουργείται μία κλιμάκωση. Δηλαδή τα επίπεδα της κορτιζόλης εκείνη την ώρα που εκκλίνονται στον οργανισμό, ο εγκέφαλος δεν μπορεί να τα εξηγήσει με τη λογική, έτσι δεν είναι? Δεν
δεν μπορεί να το εξηγήσει. Αυτό λοιπόν δημιουργεί περαιτέρω άγχος. Γιατί εάν του συμβαίνει κάτι τόσο φοβερό στον οργανισμό και ο εγκέφαλος δεν μπορεί να το εξηγήσει, τι θα συμβεί εκεί? Αυτό δημιουργεί εξτρά άγχος στον οργανισμό. Βέβαια. Ακριβώς. Και επειδή δεν μπορεί να το εξηγήσει, αγχώνεται ακόμη περισσότερο, γιατί νιώθει ότι απειλείται ακόμη περισσότερο. Άρα εκεί οι αλλοστατικές αλλαγές που λέγαμε πριν που κάνει γίνονται ακόμα πιο έντονες και ακόμα πιο πολύ ο εγκέφαλος δεν μπορεί να το εξηγήσει. Άρα είναι αυτό που πραγματικά νιώθει ο άνθρωπος που το βιώνει, το out of control. Out of control. Εκείνη την ώρα λοιπόν, ποιος είναι ο πιο λάθος τρόπος? Λάθος με την έννοια του ότι δεν λειτουργεί να εξηγήσεις κάτι με τη λογική. Γιατί εκείνη την ώρα όλα αυτά τα στοιχεία που συμβαίνουν στον οργανισμό συμβαίνουν, αλλά δεν μπορεί το thinking brain εκείνη την ώρα να τα εξηγήσει. Άρα δεν έχει κανένα νόημα εκείνη την ώρα να προσπαθήσεις να εξηγήσεις και να προσπαθήσεις να κατευνάσεις έναν εγκέφαλο με έτσι πολύ χαλαρό και με το λογικό τρόπο, γιατί ο εγκέφαλος εκείνη την ώρα δεν ακούει, γιατί δεν συμμετέχει πάρα πολύ. Δηλαδή πιο πολύ το αυτόνομο αρχίζει και παίρνει τη λειτουργία. Γι' αυτό και το λέμε αυτόνομο. Έχει πάρει τον έλεγχο και κάνει ό,τι θέλει. Δεν ακούει τη λογική. Λειτουργεί σε ένα subconscious mind, σε ένα κομμάτι που δεν έχει να κάνει με το δικό μας τον έλεγχο. Και βέβαια εκτός από τις κρίσεις πανικού έχουμε και αυτό που ονομάζεται την εξουθένωση των επινεφριδίων. Μια πολύ σύγχρονη και πολύ σημαντική κατάσταση, μια συνθήκη, όπου εκεί πραγματικά ξέρουμε ότι είναι αποτέλεσμα αυτού που είπαμε, μιας απορρίθμισης έτσι, του νευρικού συστήματος, όπου εκεί πραγματικά έχουμε διαταραχή, αρχίζουν λοιπόν και επηρεάζονται πάρα πολλά όργανα, ξεκινάει δηλαδή μια κατάσταση που μοιάζει με αυτοάνωση με κάποιο τρόπο. Δηλαδή αρχίζουμε και έχουμε πολλά περίεργα συμπτώματα, όπως είναι η κόπωση, μπορεί να έχουμε αύξηση βάρους, μπορεί να μην έχουμε κίνητρο, να μην έχουμε διάθεση, μπορεί να αρχίζουμε να έχουμε προβλήματα στο ανοσοποιητικό μας, να αρχίσουμε να γινόμαστε πιο ευάλωτοι σε μολύνσεις, σε διαταραχές, οτιδήποτε τέτοιου τύπου. Και επίσης κάτι άλλο, Δημήτρη, που νομίζω ότι είναι αποτέλεσμα του στρες και επίσης πολλοί κόσμος υποφέρει σήμερα και διαβάζουμε πολύ γι' αυτό, είναι και ο χρόνιος πόνος. Ο χρόνιος πόνος. Τεράστιο κομμάτι. Σήμερα ολοένα έχουμε και περισσότερους ανθρώπους που προσπαθούν και ψάχνουν για αυτοάνοσα ή ψάχνουν διαταραχές και δεν παίρνουν διάγνωση, δεν παίρνουν λύση, δεν καταλαβαίνουν τι είναι αυτό που ευθύνεται και πραγματικά νοσούν οι άνθρωποι. Ο χρόνιος πόνος είναι αποτέλεσμα αυτού που είπαμε, όλων αυτών των αλλαγών που συμβαίνουν από χρόνια έκθεση στο στρες. Και βέβαια μιλάμε για μια, εκεί όμως, πέρα από απορρίθμιση του νευρικού συστήματος, μιλάμε για μια χρόνια ευαισθητοποίηση. Χρόνια ευαισθητοποίηση του νευρικού συστήματος. Που βέβαια και εκεί έχουμε έντονα ψυχολογικά κομμάτια. Νομίζω ότι στο χρόνιο πόνο θέλουμε δυστυχώς, έναν άτυχο συνδυασμό μιας προνοσηρότητας, μιας τάσης, μιας ευπάθειας και μιας χρόνιας ευαισθητοποίησης ψυχολογικά. Οπότε εκεί έρχεται αυτό και μας κάνει δυστυχώς ένα φοβερό timing όπου βγαίνει αυτό. Το θέμα είναι δεν μπορείς να γλιτώσεις από αυτά τα πράγματα, γιατί είναι σαν κάποιος να έχει, αλλεργία στις μέλισσες και να γίνεται μελισσοκόμος. Λες, αυτό είναι επικίνδυνο, το κόβεις. Τώρα μιλάμε για καταστάσεις στις οποίες είμαστε ευαίσθητοι στο να είμαστε στρεσαρισμένοι και ζούμε σε ένα στρεσαρισμένο κόσμο, σε μια στρεσαρισμένη εποχή. Δεν μπορείς να ξεφύγεις από αυτό το πράγμα, οπότε θα πρέπει μάλλον να μιλήσουμε για τακτικές, πώς μπορούμε να τα χειριζόμαστε όλα αυτά, αλλά αυτό ίσως σε κάποια άλλη εκπομπή να αφιερώσουμε αυτό το κομμάτι. Κάποιες άλλες επιπτώσεις. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Όχι, μπορούμε να δώσουμε λίγο σήμερα και να το συνεχίσουμε έντονα στο επόμενο βέβαια, αλλά αυτό που λες είναι πολύ ενδιαφέρον. Ξέρεις γιατί δεν είναι εύκολο, νομίζω, να κάνουμε κάτι γι' αυτό πρακτικά, πέρα από τις απλές τεχνικές που θα μπορώ να σου πω και μετά πραγματάκια. Γιατί νομίζω είναι πολύ λάθος να προσπαθήσεις, σε κάποιους ανθρώπους, όχι σε όλους, είναι λάθος να προσπαθήσεις να επέμβεις σε αυτή τη διαδικασία με γνωστικό και λογικό τρόπο. Έχουμε μια ωραία έρευνα του 2009 και πιο σύγχρονες, που εξηγούν γιατί αυτά που λέμε positive affirmations, δηλαδή το να μιλάς θετικά στον εαυτό σου και να το λες ναι, μπορώ, θα τα καταφέρω. Γιατί λοιπόν αυτά
δεν λειτουργούν σε όλους τους ανθρώπους. Λοιπόν, άρα θέλω να πω ότι εάν λοιπόν πολλοί άνθρωποι έχουν δοκιμάσει να το χρησιμοποιήσουν και βλέπουν ότι κάτι δεν πάει καλά, δεν το πιστεύω πάρα πολύ αυτό που λέω, είναι πολύ λογικό να συμβαίνει αυτό. Σκέψου λοιπόν τώρα η έρευνα που σου λέω συγκεκριμένη, έλεγε ότι τα positive affirmations, δηλαδή να προσπαθήσω με τα λόγια και με τη λογική μου και με το verbal, με το λεκτικό κομμάτι να ενισχύσω τον εγκέφαλό μου και να ανεβώ ψυχολογικά, να καταφέρω να σταματήσω το στρες μου, δεν πιάνει πάρα πολύ, γιατί έχει βρεθεί ότι αυτό είναι πιο αποτελεσματικό στους ανθρώπους που έχουν πάρα πολύ υψηλή αυτοεκτίμηση. Οι υπόλοιποι, οι άνθρωποι δηλαδή που έχουν μέτριο προς χαμηλό, και σκέψω ότι είναι πάρα πολύ λογικό ένας άνθρωπος που βιώνει χρόνιο στρες και είναι απορριθμισμένος και στο νευρικό του σύστημα και ψυχολογικά και πνευματικά και γνωστικά, είναι πολύ λογικό να έχει χαμηλότερη αυτοεκτίμηση εκείνο το time period που το βιώνει όλο αυτό. Άρα λοιπόν στους ανθρώπους αυτούς δεν λειτουργούν αυτά. Και ο λόγος που δεν λειτουργούν, μας λέει η έρευνα, είναι γιατί ο εγκέφαλός σου έχει μια άλλη πεποίθηση και εσύ εκείνη την ώρα του δίνεις μια διαφορετική γνώση, μια διαφορετική σκέψη. Ναι, αλλά αυτό δεν γραμμίζεται με αυτό που ήδη γνωρίζει ο εγκέφαλός σου για σένα. Άρα, ο εγκέφαλός σου δεν μπορεί να σε πιστέψει και όσο εσύ προσπαθείς να τον πείσεις, τόσο ο εγκέφαλος αυτό το αντιλαμβάνεται ως απειλή, άρα δυναμώνει πιο πολύ τις δικές του τις πεποιθήσεις. Ναι. Αυτό είναι και πολύ αστείο, αν μου επιτρέπετε μια γρήγορη παρένθεση, μπορεί να γίνει αστείο στο όριο του γελίου. Δηλαδή, κάποιος δεν έχει δουλειά, προσπαθεί να φτιάξει ένα βιογραφικό να πάει για μια δουλειά κάπου και του λέει κάποιος, γκουρού ας πούμε, δεν έχεις αυτοπεποίθηση, πρέπει να δουλέψεις αυτοπεποίθησή σου. Μπαίνει να δει αυτά τα affirmation, ο άνθρωπος να αρχίζει να φτιάχνει αυτοπεποίθηση, δεν έχει δουλειά, θέλει να δουλέψει και του λέει το affirmation, είμαι πλούσιος, μπορώ τα πάντα. Και λέει ο εγκέφαλος, ρε φίλε, δεν έχω να φάω, πρέπει να βρω δουλειά. Τι ακούω εδώ ο άνθρωπος. Είναι πρακτικό. Σκέψου λοιπόν ότι όσο αυτό είναι αντίθετο με την πραγματικότητα, η πραγματικότητα ποια είναι, δεν είναι ανάγκη να είναι πραγματική πραγματικότητα, μπορεί να είναι αντιληπτή, να είναι η δική του πραγματικότητα. Σκέψου λοιπόν ότι αυτό δεν συνάδει με την πεποίθηση. Άρα ο εγκέφαλος θα δυναμώσει αυτό που πιστεύει. Άρα το πολύ πιθανό να σε κάνει να νιώσεις ακόμα χειρότερα. Η έρευνα λοιπόν προτείνει, αντί να δίνουμε πολύ θετικές σκέψεις και τέτοια στοιχεία, να δίνουμε πιο ουδέτερες. Δηλαδή, ρε παιδί μου, μη λες ότι είμαι καταπληκτικός, θα τα καταφέρω, όλα θα μου πάνε τέλεια. Μπορείς να πεις, πάμε να ξεκινήσουμε, θα κάνω το καλύτερο που μπορώ. Αν βρω εκεί πρόβλημα, να σκεφτώ ότι έχω αυτή τη λύση, ας σκεφτώ να έχω κάτι σαν εχέγγυο, εντάξει, ας το σκεφτώ αυτό. Ας σκεφτώ λοιπόν να έχω κάτι στη φαρέτρα μου για να νιώθω καλύτερα και να ξεαγχωθώ ότι αν κάποιος μου πει εκείνο, εγώ θα το απαντήσω αυτό, ή αν προκύψει αυτό το πρόβλημα θα λειτουργήσω έτσι, αλλά πιο ουδέτερα πράγματα, όχι τόσο highly positive, τόσο διαφορετικά. Ναι. Οπότε, καμιά φορά πραγματικά το να προσπαθήσουμε να πείσουμε τον εγκέφαλό μας για κάτι με τη λογική και να προσπαθήσουμε να του δώσουμε κάτι εντελώς διαφορετικό από αυτό που νιώθει ο ίδιος ότι του συμβαίνει, δεν είναι σίγουρο ότι θα έχει και πολύ θετικά αποτελέσματα. Πολύ ωραία. Μιλήσαμε για τις επιπτώσεις λοιπόν του στρες στην υγεία μας. Είδαμε πάρα πολλά πράγματα. Να μην ξεφύγω, δεν ξέρω αν θέλετε να πούμε λίγα πράγματα ακόμα για το χρόνιο στρες πριν κλείσουμε σιγά σιγά. Αν θέλετε κάποια πραγματάκια έτσι να το ολοκληρώσουμε. Αλλιώς, μιας που είναι καλοκαίρι, να πάμε στο κομμάτι των καλοκαιρινών διακοπών και να κλείσουμε με αυτό. Κοίταξε, με πολύ απλά λόγια θα λέγαμε ότι ουσιαστικά το στρες είναι ακριβώς αυτή η προσπάθεια και ο φοβερός ανταγωνισμός που γίνεται ανάμεσα στο σώμα και στο μυαλό, στο σώμα και στον εγκέφαλο. Αυτά τα effect που είπαμε που συμβαίνουν, τα βιώνει πολύ έντονα το σώμα, ο εγκέφαλος δεν μπορεί να το εξηγήσει με τη λογική. Εκεί λοιπόν υπάρχει αυτή η έντονη αντίθεση που βιώνεται ως δυσφορία, δημιουργεί αυτές τις αλλαγές που είπαμε, η κορτιζόλη εκλείεται, συνεχίζουμε να είμαστε σε χρόνιο στρες, παραπάνω κορτιζόλη, δημιουργείται αυτό το φοβερό κύκλωμα που δεν σταματάει ποτέ και καταλήγουμε, εντάξει, με όλα αυτά τα effect. Για τις διακοπές. Κάτι πολύ ενδιαφέρον για τις διακοπές, μια που το αναφέρεις, είναι ότι συνήθως όταν δουλεύουμε πάρα πολύ, και όλοι μας νομίζω, όταν έχουμε οποιοδήποτε είδους διακοπές, εννοώ καλοκαιρινές, Χριστούγεννα, Πάσχα, ή όταν έχουμε ένα deadline
που είναι για μας εκεί το ορόσημο και λέμε μετά θα ξεκουραστούμε, έτσι δεν είναι? Ναι. Το πρόβλημα εκεί, νομίζω το έχουμε βιώσει καταρχήν όλοι αυτό, πιστεύω, το να φτάσουμε τρέχοντας μέχρι εκείνο το σημείο την τελευταία μέρα, κάνοντας τα πάντα τέλεια, το deadline, έχουμε πληρώσει όλες τις, όλα αυτά που θέλουμε να κάνουμε, στους λογαριασμούς, στις διαδικασίες, να είμαστε έτοιμοι να φύγουμε ή να σταματήσουμε και να ξεκινήσουμε διακοπές και μόλις σταματάμε, αρρωσταίνουμε. Την επόμενη μέρα είμαστε άρρωστοι. Τρέχουμε μέχρι τότε με χαρά, το περιμένεις αυτό καιρό, μήνες και την επόμενη μέρα απλά είσαι άρρωστος. Ξέρουμε τι ευθύνεται γι' αυτό. Σκέψου ότι συνήθως όταν συμβαίνει αυτό και δεν έχουμε μια ομαλή διαδικασία, μια ομαλή προσέγγιση προς τις διακοπές μας και προς όλο αυτό που φτάνουμε, αλλά τρέχουμε για να φτάσουμε εκεί, προσπαθούμε να τα καταφέρουμε όλα και να είναι όλα τέλεια για να μπορέσουμε μετά να ξεαγχωθούμε και να μην σκεφτόμαστε τίποτα. Σκέψου ότι ο εγκέφαλος βρίσκεται σε ένα αυτό που λέμε hyperarousal, δηλαδή σε μια υπερδιέγερση. Άρα εκεί τι έχουμε? Έχουμε πάρα πολύ μεγάλα ποσοστά κορτιζόλης που εκκλείσει κάθε μέρα όλο ένα και περισσότερο όσο φτάνεις προς εκείνη την πολυπόθητη ημέρα. Άρα έχουμε έναν οργανισμό που δουλεύει σε hyperarousal, υπερδιέγερση. Τι έχουμε λοιπόν στην υπερδιέγερση? Αυτό που ονομάζουμε hypervigilance, δηλαδή είσαι πάρα πολύ έντονα διεγερμένος, προσέχοντας πάρα πολύ έντονα το περιβάλλον, κάνοντας τα πάντα, εκπληρώνοντας όλα σου τα σχέδια και ό,τι θες να κάνεις. Άρα νοradrenalίνη, αδρεναλίνια και τυλοχολίνη, όλες οι διαγερτικές ορμόνες είναι πάρα πολύ ψηλά και ο οργανισμός σου δουλεύει στο 1000%. Και έρχεται λοιπόν εκείνη η μέρα που μέχρι το βράδυ δουλεύει στο 1000% και το επόμενο πρωί ξεκινάς και λες ωραία, τώρα δεν έχω να κάνω τίποτα. Ξεκουραστώ τώρα. Απευθείας λοιπόν ο εγκέφαλός σου πέφτει πού? Στο hypoarousal. Δηλαδή δεν πας στο balance, πέφτει στο απολύτως τίποτα. Και ο εγκέφαλός αυτό το βιώνει ως απειλή. Δεν γίνεται να έχει 2% και ξαναξεκινάει η διαδικασία. Ακριβώς. Οπότε και αυτό απειλητικό είναι. Άρα τι κάνει εκείνη την ώρα? Στην προσπάθειά του να δημιουργήσει, να χρησιμοποιήσει την αλόσταση που λέγαμε, δηλαδή από εδώ που ήσουν και είσαι εδώ, μετά να κάνει ουσιαστικά και να στο φέρει κάπου στη μέση, αυτό θέλει προσπάθεια και αλλαγή. Αυτή λοιπόν η διαδικασία δημιουργεί πρόβλημα στο ανοσοποιητικό σύστημα και εκεί έχουμε αυτό που ονομάζεται ψυχονευροανοσολογία. Δηλαδή πέφτει το ανοσοποιητικό μας σύστημα για λίγο, γιατί από το υπέρ πάει στο υπό μέχρι να φτάσει στο balance, πέφτει. Όταν πέφτει λοιπόν το ανοσοποιητικό σύστημα, είμαστε ευάλωτοι στα πάντα. Άρα είναι πολύ πιο πιθανό όλα να μας συμβούν τότε. Άρα αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι να το έχουμε αυτό στο μυαλό μας και να μην δουλεύουμε, εντάξει λέω, μέχρι τις 3 τελευταίες μέρες, να μην δουλεύουμε μέχρι την τελευταία στιγμή σε οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε στο ίδιο mode. Να αρχίσουμε να φρενάρουμε λίγο πριν, κάποιες μέρες πριν να αρχίσουμε να φρενάρουμε, ώστε να αρχίσει ο εγκέφαλός μας να μπαίνει στην ομοιόσταση, στο balance. Είναι σημαντικό. Σημαντικό είναι, αλλά όπως τα περιγράφετε κυρία Φετούλη, δεν ξέρω αν υπάρχει σωτηρία. Προσπαθούμε να έρθει ένα balance εκεί, αλλά είτε κάνουμε κάτι είτε δεν κάνουμε κάτι, αυτή η ανισορροπία φέρνει πάλι ταραχή. Πρέπει να μας μιλήσετε κάποια στιγμή, να αφιερώσουμε χρόνο για το πώς θα καταφέρουμε αυτό το πολυπόθητο balance, γιατί τελικά όλη η λύση βρίσκεται εκεί πέρα. Πώς θα κάνουμε αυτό το balance, έτσι δεν είναι? Ναι, τώρα αναφέρεσαι στην διέγερση του παρασυμπαθητικού, αυτό που έλεγες. Εγώ θα ήθελα την ανάσταση του παρασυμπαθητικού καταρχήν, από το που δεν δουλεύει καθόλου να μπορέσουμε να το κάνουμε να λειτουργήσει. Μιλάω για το πώς θα καταφέρουμε να έρθουμε σε μια ισορροπία όλες αυτές οι ορμόνες, αν γίνεται βέβαια, να ξανανιώσουμε άνθρωποι, να ξανανιώσουμε με τις δυνατότητές μας, να μπορεί η λογική μας να επιστρέψει, να αποκτούμε νόημα από τη ζωή, να μπορούμε να βάζουμε στόχους, να μην φοβόμαστε, να μην έχουμε, όπως είπατε και εσείς, την αμυγδαλή να κυριαρχεί και να είναι όλα φοβιστικά, όλα τρομακτικά για εμάς. Δηλαδή δεν ξέρω, νομίζω ότι θα ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό το κομμάτι, να δούμε πώς μπορούμε να επιστρέψουμε σε όλα αυτά και να γίνουν normal πάλι. Θα ήταν πολύ ενδιαφέρον ίσως. Κοίταξε, δεν είναι εύκολο αυτό που λες, ειδικά για το παρασυμπαθητικό. Το παρασυμπαθητικό είναι σχεδιασμένο για να το κάνει αυτό από μόνο του. Είναι αυτόνομο, σωστά. Πρέπει να το κάνει από μόνο του. Δεν είναι σχεδιασμένο για να δέχεται, να υποδέχεται δηλαδή με ευχάριστο τρόπο. Και αν το σκεφτείς είναι και σοφό αυτό, αλλιώς πραγματικά όπου επεμβαίνουμε εμείς από μόνοι μας δεν πάνε πολύ καλά τα πράγματα. Γενικά,
έχουμε τεχνικές, καταρχήν, σκέψω ότι υπάρχουν τεχνικές επιστημονικές και εφαρμοσμένες, εννοώ με επιστημονικό τρόπο, όπου έχουν φτιαχτεί και προσπαθούν να βοηθήσουν στο παρασυμπαθητικό και στο πνευμονογαστρικό που λέγαμε. Δηλαδή, γιατί αυτό ουσιαστικά θα δώσει τη βοήθεια, που είναι τεχνικές όπως είναι η EMDR, που είναι με τις κινήσεις των ματιών. Ναι, πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό, πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ναι, το brainwave therapy, δηλαδή το να μπορέσεις να αλλάξεις να μπορέσει να αλλάξει το επίπεδο λειτουργίας των κυμάτων του εγκεφάλου, θα σου πω και γι' αυτό σε λίγο, ή τέλος πάντων το neurofeedback, η νευροανάδραση, όλα αυτά δηλαδή έχουν φτιαχτεί, υπάρχουν, είναι εκεί έξω. Έχουμε έρευνες που λένε ότι κάποιες φορές λειτουργούν, άλλες περισσότερο, άλλες πιο λίγο. Αλλά σκέψω ότι αυτά έχουν φτιαχτεί γιατί δεν είναι τόσο εύκολο από μόνοι μας στην καθημερινότητα να μπορέσουμε να καταφέρουμε, να βοηθήσουμε μπορούμε. Και βέβαια, Δημήτρη, έχει να κάνει με το πόσο αποδιοργανωμένο και απορριθμισμένο είναι ένα κεντρικό νευρικό σύστημα. Αν είναι λίγο, μπορούμε και μόνοι μας. Αν είναι περισσότερο, ίσως πάλι μπορούμε. Εντάξει? Αν είναι πάρα πολύ, εκεί χρειάζεται επιστημονική βοήθεια. Θέλω να σου πω για το brainwave που σου είπα, ότι ένα παράδειγμα. Ο εγκέφαλός μας, όταν είμαστε σε μια κατάσταση άγχους, συνήθως τα κύματα που υπάρχουν, αν μπορούσαμε δηλαδή να δούμε τα κύματα, τις συχνότητες που υπάρχουν στον εγκέφαλό μας, είναι τα κύματα β. Τα β κύματα είναι φυσιολογικά κύματα του εγκεφάλου, πρέπει να υπάρχουν εκεί. Είναι τα κύματα που μας δίνουν το alertness, την ετοιμότητα, την επαγρύπνηση για να δημιουργήσουμε, να κάνουμε ένα task, να κάνουμε κάτι τέτοιο, να ολοκληρώσουμε διαδικασίες κτλ. Όμως, όταν δουλεύει πάρα πολύ ο εγκέφαλός μας στα κύματα β, αυτό δημιουργεί αυτό το hyperarousal. Έχει βρεθεί λοιπόν ότι αν καταφέρουμε εμείς να περάσουμε στα κύματα α, να αλλάξουμε δηλαδή το mode του εγκεφάλου μας σε κύματα α, αυτό σίγουρα θα δημιουργήσει μια ηρεμία. Θα μας πάει δηλαδή σε αυτό που λέγαμε στο state, στην κατάσταση του υποσυνείδητου νου. Δηλαδή θα μας πάει στη χαλαρότητα. Δηλαδή να σταματήσει ο εγκέφαλος να έχει αυτό το overthinking, να σταματήσει τον εγκέφαλο δηλαδή να σκέφτεται πάρα πολύ. Σκέψου ότι στις κρίσεις πανικού που συζητήσαμε πριν, μπορούμε να έχουμε δύο συνθήκες. Δηλαδή, μπορεί να έχουμε μία κρίση πανικού όπου ο άνθρωπος, ο ασθενής εκείνη την ώρα νιώθει φόβο. Εκείνη την ώρα στον φόβο φαίνεται ότι ενδυναμώνει πιο πολύ η αμυγδαλή. Εκείνη την ώρα δηλαδή το ρο κομμάτι, το ακατέργαστο, έχει μέσα κομμάτια. Δηλαδή αυτό φαίνεται ότι εμπλέκεται πιο πολύ. Η αμυγδαλή είναι πιο έντονη εκείνη την ώρα που έχει αναλάβει τη λειτουργία σου. Όμως μπορεί να έχουμε και κρίσεις πανικού που δεν έχουμε φόβο. Δηλαδή μπορεί να είναι κρίσεις πανικού που να αρχίσει φοβερά κάποιος να κάνει ένα overthinking. Δηλαδή, προφανώς υπάρχει απειλή, αλλά προσπαθεί, ή αλλιώς αυτό που λέμε το rumination που έχουμε στην κατάθλιψη, δηλαδή ανακύκλωση των ίδιων σκέψεων ξανά και ξανά, οι ψυχαναγκαστικές αυτές τις σκέψεις. Εκεί δεν έχουμε ενδυνάμωση της αμυγδαλής, έχουμε το μετοπιαίου λοβού. Δηλαδή το overthinking γίνεται εδώ πιο έντονο. Άρα διαφορετικά πράγματα κάθε φορά, ξέρεις, μπορεί να έχουμε αναλόγως με τη συνθήκη. Αλλά το να αλλάξουμε, ας πούμε, τα κύματα του εγκεφάλου με απλό καθημερινό τρόπο είναι μια απλή συνθήκη που μπορούμε να την καταφέρουμε αυτή. Θα σου πω το πιο απλό τρόπο που είναι αποδεδειγμένος και υπάρχουν πολλά είδη, μπορεί να δοκιμάσει ο καθένας διαφορετικούς τέτοιους τρόπους και μεθόδους, που είναι, ας πούμε, ο διαλογισμός. Ο διαλογισμός, υπάρχουν διάφορα είδη που ο σκοπός του είναι να μας χαλαρώσει, να μας βάλει δηλαδή να αλλάξει τα κύματα του εγκεφάλου και να μας χαλαρώσει, να μας πάει σε ένα άλλο state. Οπότε εκεί υπάρχει ένας τρόπος του εγκεφάλου να μπορέσει να περάσει από αυτό το overthinking και την ένταση και την απειλή σε ένα πιο χαλαρό τρόπο σκέψης και ύπαρξης εκείνη την ώρα. Θα σου πω κάτι. Ακόμη και αυτή η διαδικασία σε έναν εγκέφαλο που είναι σε hyperarousal, σε διέγερση, μπορεί ακόμα και αυτό να θεωρηθεί απειλητικό. Γιατί σκέφτεσαι ότι εκείνη την ώρα ο εγκέφαλος είναι σε μια ένταση και εσύ προσπαθείς να του επιβάλλεις το resting, να του επιβάλλεις την ηρεμία. Τι θα γίνει εκείνη την ώρα? Νιώθει ο εγκέφαλος ασφαλής? Όχι. Άρα θα προσπαθήσει ακόμα χειρότερα να σου επαναφέρει την ένταση. Οπότε λέμε πράγματα, μας δείχνουν οι έρευνες πράγματα, αλλά δεν σημαίνει ότι ταιριάζουν σε όλους και σε όλες τις συνθήκες.
Και επίσης να σου πω απλά καθημερινά πραγματάκια, όπως είναι το να ακούσουμε τη μουσική μας, μουσική που μας αρέσει σε διαφορετικές συχνότητες. Είναι πολύ σημαντική γιατί αλλάζει τα κύματα του εγκεφάλου μας. Επίσης αυτή φαίνεται ότι η μουσική και το να τραγουδήσουμε κι εμείς ρυθμίζει πάλι τις συχνότητες του εγκεφάλου μας και το νεύρο, αυτό που σου λέω, το πνευμονογαστρικό που περνάει από το παρασυμπαθητικό, έχει βρεθεί ότι το επηρεάζει. Επίσης, διάφορες άλλες συνθήκες, όπως σκέψου το να μπορέσουμε να αυξήσουμε την οκιτοκίνη μας. Δηλαδή, το να βρούμε ένα ασφαλές περιβάλλον, το να κάνουμε μια αγκαλιά, το να πούμε δύο λόγια που να έχουν μέσα να είναι λόγια ενσυναίσθησης και comfort, πάλι θα μας δημιουργήσει ένα soothing στο κομμάτι, στο αυτόνομο, στο παρασυμπαθητικό. Θα δώσει δηλαδή μέσα από την ικανότητα του εγκεφάλου να δέχεται τις λεκτικές πληροφορίες, εντάξει, θα περάσει στο παρασυμπαθητικό και θα του δώσει το μήνυμα να κατεβάσει λίγο τη λειτουργία. Έχουμε κάποιους τρόπους, αλλά θέλει διαφορετική τεχνική και θέλει και διαφορετική προσπάθεια αναλόγως με τη συνθήκη που είμαστε. Και εδώ πέρα να ξαναπώ αυτό το οποίο αναφέρατε ήδη 2-3 φορές, αλλά καλό να το πούμε ότι ξεχωριστά για κάθε άνθρωπο. Γιατί έχουμε αυτό που ονομάζεται ατομικές διαφορές και μπορεί το ένα κομμάτι να είναι για σένα, το άλλο κομμάτι να μην είναι για σένα. Γι' αυτό και υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές. Δεν παθαίνουμε τίποτα να δοκιμάσουμε να δούμε τι δουλεύει για μας, έτσι δεν είναι? Βέβαια, φυσικά. Ναι, εννοείται, βέβαια. Οπότε δεν ξέρω αν αξίζει τον κόπο να μας είπατε κάποιες τεχνικές. Εγώ θα ήθελα να ασχοληθούμε, να μπορούμε να κάνουμε κάποια εκπομπή, να πάρουμε ένα επεισόδιο το οποίο να αναφερθούμε ειδικά σε τεχνικές. Θα ήταν σωτήριο για όλο αυτόν τον κόσμο ο οποίος υποφέρει πραγματικά και όταν λέμε πραγματικά δηλαδή υποφέρει, η καθημερινότητά του είναι δυσβάσταχτη. Να δούμε τρόπους για να μπορέσει να ξεφύγει από όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά δεν ξέρω αν μπορούμε να μας μιλήσετε λίγο για το μπορούμε να τον επαναπρογραμματίσουμε τον εγκεφαλό μας και να καταφέρουμε να είμαστε λίγο πιο ανθεκτικοί, αν τελικά η ζωή είναι αγχώδης, αν τελικά όλα αυτά που ζούμε, αναφέρατε εσείς, μπορεί να είναι επιγενετικά, δηλαδή να έρχονται από κληρονομικότητα και να είμαστε λίγο πιο ευαίσθητοι. Ανθεκτικότητα, μπορούμε, υπάρχει κάποια σπίδα σε αυτό το κομμάτι? Κάτι πολύ απλό επίσης και καθημερινό που μπορούμε να κάνουμε είναι να χρησιμοποιήσουμε τις αναπνοές μας. Θέλω να σου πω ότι όσο απλό και αν ακούγεται, έχουμε πάρα πολλές έρευνες και πάρα πολλά ευρήματα ότι οι αναπνοές μας, ένας δηλαδή συγκεκριμένος τρόπος αναπνοών, μπορεί να δώσει το μήνυμα στο παρασυμπαθητικό μας σύστημα να χαλαρώσει. Έχουμε δηλαδή έρευνες που μας δείχνουν πολύ ωραία πράγματα για το ότι επηρεάζεται αυτό το νεύρο που σου λέω, που είναι το πιο έτσι μεγάλο νεύρο που ξεκινάει, συνδέει τον εγκέφαλο με το σώμα μας, το οποίο συνδέεται άμεσα με την αναπνοή μας. Σκέψου ότι αυτό μπορεί να δώσει επίσης την αίσθηση στο αυτόνομο να έχουμε αντίδραση πάλι υφηγής, να αγχωθούμε αν αλλάξει η αναπνοή μας, χωρίς εμείς να είμαστε πραγματικά στρεσαρισμένοι. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα fake feeling ότι αγχωθήκαμε. Άρα οι αναπνοές μας είναι πολύ σημαντικό στοιχείο, μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε και αυτές. Λοιπόν, ωραία. Με ρώτησες για την ανθεκτικότητα. Τεράστιο κομμάτι, και η ανθεκτικότητα και η ευαλωτότητα. Αρχίζει να αναπτύσσεται πάρα πολύ το κομμάτι αυτό. Δυστυχώς δεν έχουμε καταφέρει να έχουμε μια πολύ σημαντική εικόνα σήμερα για το τι είναι αυτό. Και τέλος πάντων, γιατί κάποιος ή δύο άνθρωποι που έχουν υποστεί το ίδιο τραύμα, κάποιος καταλήγει και γίνεται δυνατότερος μέσα από αυτό. Έχει ανθεκτικότητα και άλλος δεν καταφέρνει, διαλύεται, χάνει την προσωπικότητά του, χάνει τη ζωή του, πρέπει να ξαναπροστατευτεί, να ξαναπροσπαθήσει, να ζήσει, να προσαρμοστεί πάλι. Πάρα πολλοί παράγοντες εδώ, Δημήτρη. Η προσωπικότητα, το από τι είμαστε φτιαγμένοι, φαίνεται ότι έχει πολύ σημαντικό στοιχείο σε αυτό. Και μετά εννοείται οι πρώιμες εμπειρίες μας, το πώς δηλαδή μας μεγάλωσαν τις στρατηγικές, τις τεχνικές, τις αντισταθμιστικές τεχνικές που χρησιμοποίησαν εκεί και οι γύρω μας και εμείς και τις πήραμε για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τον κόσμο. Τον κόσμο έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, ναι. Θέλω να σκεφτούμε ότι ο εγκέφαλός μας είναι μία μηχανή επανάληψης της ρουτίνας μας. Είναι ένας μηχανισμός, ένα πρόγραμμα που του αρέσει να κάνει τα ίδια και τα ίδια. Γιατί εκεί βρίσκει comfort, εκεί ξοδεύει λιγότερη ενέργεια, δεν χρησιμοποιεί νοητικούς πόρους και όλα πάνε τέλεια. Όμως, ευτυχώς σήμερα ξέρουμε
ότι μπορούμε να εκπαιδεύσουμε τον εγκέφαλό μας. Δηλαδή σήμερα έχουμε έρευνες που μας λένε ότι και ο εγκέφαλος ο δικός μας, δηλαδή ενηλίκων ανθρώπων και ακόμη και μεγαλύτερης ηλικίας μπορεί να ξαναεκπαιδευτεί και να αποκτήσει ανθεκτικότητα και όχι μόνο όπως γνωρίζαμε μικρότερων ηλικιών. Οπότε εκεί μιλάμε για αυτό που ονομάζεται ανθεκτικότητα. Θέλω να σου πω όμως ότι μεγάλο κομμάτι σε αυτό, και πριν πάω στο κομμάτι του εγκεφάλου που ελέγχει αυτό το στοιχείο μας, θέλω να σου πω ότι το πολύ σημαντικό στοιχείο για να αναγνωρίζουμε την απειλή και για να το να είμαστε ανθεκτικοί αλλά και να ανταποκριθούμε σε αυτό, είναι αυτό που ονομάζεται neuroception. Αυτό ονομάζεται νευροαντίληψη. Η νευροαντίληψη, δηλαδή η αίσθηση που έχουμε εμείς για το κατά πόσο ένα ερέθισμα είναι απειλητικό ή όχι, είναι σχεδιασμένο και υπάρχει στον εγκέφαλό μας υποσυνείδητα. Βέβαια αυτό είναι αληθινό, ναι, μιλάμε για νευρονικά δίκτυα δηλαδή νευρώνων σε συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου, όπως είναι η έλικα του προσαγωγείου με το πιαίος λοβός και διάφορες άλλες περιοχές, δίκτυα νευρώνων που περνάνε εκεί μέσα και μας βοηθούν να αναγνωρίζουμε αν κάτι είναι απειλητικό ή όχι. Σκέψου λοιπόν, είναι υποσυνείδητο αυτό, ξαναλέω. Οπότε σκέψου ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν υποστεί τραύμα, χρόνιο στρες, ψυχοπιεστικές καταστάσεις, αυτό έρχεται και μεταλλάσσεται. Άρα η διαδικασία, η προβληματική ξεκινάει από εκεί. Μπορεί δηλαδή σωστά να ανιχνεύσει αν έχουμε ένα απειλητικό ερέθισμα ή όχι. Τα βλέπει όλα απειλητικά. Δηλαδή υπάρχει μια διαστρέβλωση στην αναγνώριση. Άρα είναι πολύ σημαντικό στοιχείο και αυτό να δουλέψουμε. Το δουλεύουν αυτό κάποιες θεραπείες, το neuroception, την νευροαντίδραση και την νευροαναγνώριση των απειλητικών ερεθισμάτων. Υπάρχει μια διαστρέβλωση δηλαδή, βλέπεις δηλαδή παντού φόβο, καταστροφολογία, μια υπερανάλυση, ξέρεις, και αυτές τις κλιμακωτές σκέψεις που οδηγούν... Όλα μαύρα. Όλα μαύρα. Σωστά. Αυτή είναι η φύση, αυτό κάνει ο εγκέφαλος για να προστατευτεί. Αυτό ακριβώς. Όσον αφορά λοιπόν στο κομμάτι της ανθεκτικότητας, έχουμε τρόπο να την προσεγγίσουμε. Υπάρχει λοιπόν κάτι πολύ ενδιαφέρον που δεν νομίζω ότι έχει πάρει στο κομμάτι της νευροεπιστήμης τη μελέτη που του αξίζει. Υπάρχει ένα μέρος του εγκεφάλου που ονομάζεται Default Mode Network. Δηλαδή, το δίκτυο της προεπιλεγμένης λειτουργίας μας. Να λέμε οι εργοστασιακές μας ρυθμίσεις. Αυτό πήγε στο μυαλό μου ακριβώς όταν το αναφέρατε. Ακριβώς είναι. Αυτό λοιπόν το network υπάρχει σε πολύ συγκεκριμένες περιοχές. Αυτό λοιπόν είναι το δίκτυο που έχει μέσα και κομμάτια του μετωπιαίου, έλικας προσαγωγείου και κομμάτια από το λιμβικό σύστημά μας και από πολλές περιοχές του εγκεφάλου, που υπάρχει εκεί και κάνει μια πολύ συγκεκριμένη δουλειά. Είναι το μοναδικό δίκτυο που αφορά εμάς μόνο προσωπικά. Δεν αφορά δηλαδή καθόλου οτιδήποτε είναι oriented στον εξωτερικό κόσμο. Δηλαδή δεν αφορά οτιδήποτε έχει να κάνει με κάτι που πρέπει να κάνουμε εμείς εξωτερικό. Είναι δηλαδή ένα δίκτυο αποκλειστικά αυτοαναφορικό. Αυτό το δίκτυο δηλαδή μπαίνει σε λειτουργία όταν μιλάμε στον εαυτό μας. Φανταζόμαστε κάτι που θα συμβεί. Όταν κάνουμε πλάνα για το μέλλον. Όταν προσπαθούμε να έχουμε αυτορύθμιση. Κάτι μας συμβαίνει και προσπαθούμε πάλι να καταλάβουμε πώς νιώθουμε και να ηρεμήσουμε. Οτιδήποτε δηλαδή αφορά εμάς και μόνο. Δεν έχει να κάνει με κανέναν άλλον. Εάν δηλαδή σκέψου την ώρα εμείς, εκείνη την ώρα που προσπαθούμε να σκεφτούμε και χαλαρώνουμε, πίνουμε τον καφέ μας, είμαστε στην παραλία, φανταζόμαστε κάτι, σχεδιάζουμε το μέλλον. Αν εκείνη την ώρα συμβεί κάτι και εγώ πρέπει να αντιδράσω γιατί πρέπει να κάνω ένα task, μια λειτουργία, πάει να πέσει κάτι και πάω να το σηκώσω, εκείνη την ώρα το network αυτό σταματά και μπαίνει σε λειτουργία άλλο network, που έχει να κάνει με τις εξωτερικές συνθήκες. Άρα αυτό το network, η ρύθμισή μας, η εργοστασιακή, αφορά μόνο εμάς. Σκέψου λοιπόν ότι το network αυτό υπάρχει τρόπος να το επηρεάσω. Δηλαδή φαίνεται ότι η ανθεκτικότητα πρέπει να χτιστεί εκεί πάνω. Δηλαδή έχουμε βρει ότι αυτός θα πρέπει να είναι ο στόχος για να μπορέσουμε να εκπαιδεύσουμε πάλι τον εγκέφαλο.
Και σου είπα στην αρχή ότι ο εγκέφαλός μας προτιμάει τη ρουτίνα, για να σου πω ότι δεν είναι ευχάριστη ποτέ η διαδικασία της νευροπλαστικότητας. Δηλαδή, το να χτίσουμε ανθεκτικότητα και να μπορέσουμε να ξαναδομήσουμε τον εγκέφαλό μας με έναν τρόπο που θα ανταπεξέλθουμε σε ερεθίσματα, θα είμαστε καλύτεροι, θα τον βοηθήσουμε να ξεπεράσει προβλήματα υγείας, ψυχολογικά ή οτιδήποτε άλλο. Θα πάμε σε ένα άλλο mode ζωής, δηλαδή αυτό που ονειρευόμαστε, με ένα καλύτερο τρόπο λειτουργίας, είτε ψυχολογικό, σωματικό, οτιδήποτε. Ο τρόπος για να το κάνουμε αυτό δεν είναι ευχάριστος, γιατί ο εγκέφαλος ξεβολεύεται. Αυτό λοιπόν όλο ονομάζεται νευροπλαστικότητα ή αλλιώς νευρογένεση. Δύο τρόποι, είτε να δημιουργήσουμε καινούργια νευρικά κύτταρα, είτε καινούργιες συνδέσεις στα ήδη υπάρχοντα. Αυτός ο τρόπος, ξαναλέω, δεν είναι ευχάριστος. Ναι, για κάποιους μπορεί να είναι. Γιατί για κάποιον η διαδικασία της μάθησης μπορεί να είναι πιο εύκολη, να τη δέχεται καλύτερα. Και για κάποιους ανθρώπους να μην τη δέχονται τόσο ευχάριστα. Στο κομμάτι της μάθησης μιλάτε για ψυχοεκπαίδευση ουσιαστικά. Μιλάω, ή μάλλον αυτό που μας λένε οι έρευνες, για οποιοδήποτε είδος μάθησης. Οποιοδήποτε είδος εκπαιδεύσει περιοχές του εγκεφάλου να αποτυπώσουν, να αποθηκεύσουν καινούργια πληροφορία. Δηλαδή, αναφέρουμε στο να μάθουμε κάποιο μουσικό όργανο, στο να μάθουμε μια ξένη γλώσσα. Προσέξτε, δεν είναι ανάγκη να το μάθουμε τέλεια. Δεν είναι ανάγκη να το μάθουμε καν καλά. Δεν μας νοιάζει το αποτέλεσμα. Το process, η διαδικασία είναι που δίνει στον εγκέφαλο τη δημιουργία νέων συνάψεων. Να αρχίσει να λειτουργεί το σύστημα, δηλαδή, για να φτιάχνει τους νευρώνους καινούριους. Πώς. Επίσης, πέρα από το κομμάτι της, πολύ σημαντικό είναι η άσκηση. Και όταν μιλάμε για άσκηση, δεν εννοούμε το να κάνω μια έντονη δραστηριότητα, γιατί έχουμε και έρευνες που μας λένε ότι πολλές φορές μια άσκηση με πάρα πολύ έντονη δραστηριότητα σε ανθρώπους που υποφέρουν από αγχώδεις διαταραχές μπορεί να δημιουργήσει αρνητικό impact, γιατί στην άσκηση έχουμε και έντονη έκρηση κορτιζόλης και των διαγερτικών ορμονών. Οπότε μπορεί να έχει το ανάποδο effect. Σκεφτείτε ότι έχουμε πολύ ωραίες έρευνες που μας λένε ότι και το απλό περπάτημα, το να περπατήσω, να κινηθώ, κάποιες 30-40 λεπτά, 2-3-4 φορές την εβδομάδα μπορεί να έχει πολύ σημαντικό effect στον υπόκαμπό μου. Δηλαδή μπορεί να έχει τέτοιο effect που να αλλάξει τον όγκο του υποκάμπου μας. Να δημιουργήσει καινούργιες συνάψεις. Και τον υπόκαμπο τον θέλουμε, πολύ σημαντικό, γιατί ο υπόκαμπος έχει μέσα και χειρίζεται αυτές τις ορμόνες που λέγαμε πριν, τις γλυκοκορτικοειδείς, που είναι η κορτιζόλη, η αδρεναλίνη, η νοradrenalin, άρα πλήττεται εύκολα. Άρα θέλουμε να τον κρατάμε σε ένα υγιή επίπεδο, οπότε σίγουρα το περπάτημα μας βοηθάει, σίγουρα η βόλτα στη φύση και σίγουρα η αφή μας, η κιναισθησία που λέμε δηλαδή, το να έχουμε αφή και μάλιστα με πράγματα που θεωρούνται και κατευναστικά, όπως είναι η φύση, όπως είναι με τα ζωάκια, με τα αγαπημένα μας πρόσωπα που λέμε, όλο αυτό το στοιχείο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα μπορούμε να δημιουργήσουμε καινούργιες νευρώνες, να κάνουμε ένα training πάλι στον εγκέφαλό μας και εννοείται ότι έχουμε και τεχνικές γι' αυτό, με αποτελέσματα καλά. Εντάξει. Κάθε φορά πάντως να θυμόμαστε ότι ο κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, με διαφορετική προσωπικότητα, διαφορετικά γονίδια, διαφορετική γνωστική εφεδρεία. Η γνωστική εφεδρεία μας είναι όλες οι εμπειρίες μας αποτυπωμένες και κλεισμένες μέσα στον εγκέφαλό μας, που είναι το οχυρό μας. Μας προστατεύουν από οποιαδήποτε γνωστική έκπτωση. Άλλοι έχουμε λιγότερο, άλλοι περισσότερο. Νομίζω ότι ο σκοπός μας θα πρέπει να είναι να δημιουργήσουμε πιο έντονη γνωστική εφεδρεία. Δηλαδή, με πάρα πολλές διαδικασίες που κάνουν τον εγκέφαλό μας να νιώθει όμορφα, γιατί αυτό δημιουργεί και αυτό την νευρογένεση, και με διαδικασίες τέτοιου είδους που μας πάνε λίγο παρακάτω, την κίνηση, την σκέψη, την αγάπη, δηλαδή να είμαστε ενεργοί με κάποιο τρόπο στον κόσμο, να μην είμαστε κλεισμένοι. Συμμετέχοντες. Ναι, με κάποιο τρόπο, για να μπορεί, όχι για τίποτα άλλο, να μπορεί ο εγκέφαλος να παίρνει εξωτερικά ερεθίσματα και να τα εμπλουτίζει συνέχεια με τα ήδη υπάρχοντα. Οπότε με αυτόν τον τρόπο να δημιουργούμε και την ανθεκτικότητα αλλά και την πλαστικότητα, να φέρνουμε καινούργιες πληροφορίες στον εγκέφαλο. Εκεί είναι το θέμα. Όλα αυτά, δηλαδή από την κίνηση των ματιών, από τις ανάσες, από τον διαλογισμό, από την επαφή με τη φύση, από το περπάτημα,
είναι όλα, φαίνονται τόσο απλά και όμως στην πραγματικότητα λείπουν από τη ζωή μας. Και θα μπορούσαν δηλαδή να συμβάλλουν όλα αυτά και δεν ξέρω, μήπως και το ότι λείπουν όλα αυτά από τη ζωή μας τελικά οδήγησε στο να φτάσουμε σε μια τόσο αγχώδη ζωή. Είναι πολύ πιθανόν. Δουλεύουμε όλοι πάρα πολλές ώρες. Δουλεύουμε όχι μόνο στο γραφείο μας και τις ώρες που δουλεύουμε και τις υπόλοιπες ώρες. Έτσι δεν είναι? Δουλεύουμε και όταν γυρίζουμε σπίτι. Στέλνουμε mail, σκεφτόμαστε τι θα κάνουμε αύριο. Δουλεύουμε άπειρες ώρες. Αυτό επηρεάζει πάρα πολύ και τον ύπνο μας. Γιατί επηρεάζονται και οι ορμόνες μας. Οι ορμόνες αυτές είναι οι ίδιες που δουλεύουν και την ώρα του ύπνου μας. Επηρεάζει την ποιότητα του ύπνου μας. Επίσης έχουμε τις οθόνες μας, οι οποίες επηρεάζουν και αυτές και την επαγρύπνηση και τον ύπνο μας. Μας εμποδίζουν να κοιμηθούμε και τις ορμόνες του ύπνου. Και επίσης από το άγχος μας μπορεί να ξυπνάμε και νωρίτερα, άρα διαταράσσεται όλο αυτό το βιολογικό ρολόι, η κυρκαδιανή ρυθμή που λέμε. Διαταράσσεται λοιπόν όλο αυτό. Άρα έχουμε πάρα πολύ λίγο χρόνο διαθέσιμο και όταν έχουμε πάρα πολύ λίγο χρόνο διαθέσιμο θα δούμε λίγο αγαπημένα πρόσωπα, θα φάμε κάτι, θα κάνουμε κάτι πολύ απλό. Άρα πραγματικά στην καθημερινότητα δεν έχουμε χρόνο για όλα αυτά που είπαμε τώρα. Πρέπει να βρούμε. Δηλαδή πρέπει να πεις ότι θα αφιερώσω αυτή τη μισή ώρα και θα περπατήσω στον ήλιο. Δηλαδή θέλει στοχευμένα να το κάνουμε. Δυστυχώς υπάρχει η αίσθηση ότι είναι πολύ πιο εύκολο κάποιες φορές στις σύγχρονες κοινωνίες που ζούμε να πάρεις ένα χαπάκι αντί να μπεις στη διαδικασία να αλλάξεις λίγο την ποιότητα της ζωής μας με όλα αυτά. Πόσο ωραία το είπατε. Πολύ ωραία. Γιατί συμβαίνει. Αλλά προφανώς το αποτέλεσμα δεν θα είναι το ίδιο, δεν συγκρίνεται. Μιλάμε για καταστάσεις που θα μας ενισχύσουν, όχι μόνο σωματικά, δηλαδή σε όλα τα επίπεδα, στις ψυχής μας, στο κομμάτι της γνώσης μας, στο κινητικό μας, στο πνευματικό μας. Δεν είναι απλά όπως ένα... Και ο ύπνος που αναφερθήκατε θα ήταν πάρα πολύ ωραίος για να κάνουμε ένα επεισόδιο γι' αυτό, γιατί ο ύπνος δεν είναι μόνο ξεκούραση. Συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα στον εγκεφαλό μας και ίσως αξίζει τον κόπο να τα δούμε όλα αυτά κάποια άλλη φορά. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι για να ολοκληρώσουμε. Πρέπει να πω, επειδή πάντα πρέπει να μιλάμε επιστημονικά και σωστά για αυτούς που μας ακούν, ότι πάντα θα πρέπει να προσέχουμε γενικά. Πέρα από το κομμάτι του στρες που είπαμε ότι κάποιες φορές μπορούμε να το ελέγξουμε, κάποιες όχι, αυτό που θέλω να πω είναι ότι επίσης πρέπει να προσέχουμε και να φιλτράρουμε τι διαβάζουμε και για την υγεία μας και για την ψυχική μας υγεία και στο διαδίκτυο και παντού, ότι αυτό που θα διαβάζουμε και αυτό που θα βλέπουμε και θα παίρνουμε σαν πληροφορίες στον εγκέφαλό μας πάντα να είναι επιστημονικό. Θέλω να πω πάντα ότι και εμείς οι πληροφορίες που δίνουμε εδώ και συζητάμε είναι πάντα υπό κανονικές συνθήκες και για την πλειοψηφία των περιπτώσεων, αλλά να θυμόμαστε ότι όλοι είμαστε διαφορετικοί, είμαστε όλοι ένα μείγμα από διαφορετικά πράγματα, τα γονίδια μας, την προσωπικότητά μας, τις πρώιμες εμπειρίες μας, τον τρόπο που βλέπουμε και διαχειριζόμαστε τον κόσμο, τις στρατηγικές, τους αμυντικούς μηχανισμούς που έχουμε, οπότε είμαστε όλοι διαφορετικοί. Και ότι πιστεύω ότι έρχονται και στη συζήτησή μας πολύ ωραία πράγματα. Και εννοείται περιμένουμε να δούμε και προτάσεις και ερωτήσεις και οτιδήποτε άλλο απασχολεί τον κόσμο που θα μας ακούσει και είμαστε εδώ για να το εξηγήσουμε με ένα έτσι απλό και εύκολο τρόπο. Αυτή είναι μια πάρα πολύ ωραία πάσα. Να πω στον κόσμο ο οποίος μας παρακολουθεί να μας πει στα σχόλια τι θέλει να μάθει και να το εξηγήσουμε, να δούμε τι κάνει η επιστήμη γι' αυτό. Φαντάζομαι η κυρία Αφεντούλη είναι διαθέσιμη για κάποιες άλλες εκπομπές, να μπορέσει έτσι να μας βοηθήσει σε αυτό. Θα είναι χαρά μας και τιμή μας, όπως και σήμερα που ήσασταν εδώ κυρία Αφεντούλη. Δεν έχω λόγια να το περιγράψω, γιατί σας γνωρίζω και προσωπικά και ξέρω την ποιότητά σας και την αξία σας και είναι πραγματικά τιμή μου να είστε εδώ και να μας μιλάτε από την επιστημονική άποψη όλων αυτών των θεμάτων. Ήταν υπέροχα, μάθαμε τόσα πολλά πράγματα σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ. Πραγματικά ήταν πολύ ωραία συζήτηση και έρχονται τα επόμενα. Ωραία. Ραντεβού λοιπόν μια επόμενη φορά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.